παπάς μην κακοπετρίτης. Η μάμα μου Λεμεσανή. Πέρασε ένα χρόνο σε ηλικία 4 χρονών περίπου στο νοσοκομείο. Ο πατέρας μου αναγκάστηκε να πάει στο εξωτερικό να εργαστεί. Τον πατέρα μου έστησαν τον παστόν τείχον έτσι. Όπλο με ξυφολόχια, θα το ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου. Παντρεύτηκα μικρή. Στην ηλικία των 21 χρόνων είχα το γιο μου. Ζήσαμε στη Γαλλία, μετά στο Βέλγιο. Οι σπουδές μου είχαν επίκεντρο την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ψήφισαν ναι και υποστήριξα και τον ναι. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, αντί να κλαίει και να οδύρεται, ήταν σε πάρτι. Τα θύματα, η σεξουαλική διαπαιδαγωγή τα θωρακίζει. Και τι κάνει το Υπουργικό Συμβουλίο, κάνει παρεκκλήσεις πάντα εις βάρος του περιβάλλοντος. Και εγώ θεωρώ το πράγμα θεσμοθετημένη διαφθορά. Το θέμα του νερού είναι το επόμενο μεγάλο μας πρόβλημα. Αν δεν τα λύσουμε τα προβλήματα, η Κύπρος θα γίνει ένας τόπος αβίωτος. Ψηφιοποίηση σημαίνει να μην χρειάζεται ο άνθρωπος να πάει σε καμιά υπηρεσία. Στο μεγαλύτερο πρόβλημα είναι η στέγαση. Εμείς σε κάθε ολομέλεια γίνονται τσακωμοί για το ποιος εμίλησε, πόσον εμίλησε. Μαθαίνουμε ένα πράγμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Συμβιβασμό. Κάτι που στην Κύπρο θεωρείται ανάθεμα. Σήμερα έχω μαζί μας την αγαπημένη μας την Αλεξάνδρα Αταλίδου, τη βουλεύτρια του Βολτ, και θα προσπαθήσουμε να πιάσουμε τα πράγματα από την αρχή, να μιλήσουμε και για τις εμπειρίες σου τις πιο πρόσφατες, αλλά και για την πορεία σου γενικότερα. Πώς ξεκίνησες, από πού ξεκίνησες και πώς έφτασες να ενδιαφέρεσαι τόσο πολλά έντονα για τα πολιτικά, για το θέμα της διαφθοράς, για το θέμα της οικολογίας. Καλώς όρισες για άλλη μια φορά. Τιμή μας που σε έχουμε εδώ. Καταρχάς, να σε ευχαριστήσω πάρα πολλά για την πρόσκληση. Τιμή μου εμένα να συνομιλούμε μαζί. Εγώ πιστεύω ότι οι άνθρωποι είναι οι εμπειρίες τους. Είναι η σούμα της ζωής στο τέλος. Αν οι άνθρωποι παίρνουν τα μαθήματα που είναι μπροστά τους. Να το πιάσουμε από την καταγωγή σου. Ναι. Έχω μια έτσι αμυδρή ιδέα ότι κατάγεσαι από επαρχία Λευκωσίας. Ο παπάς μου είναι Κακοπετρίτης, ήταν Κακοπετρίτης, η μάμα μου Λεμεσανή. Μαμά σου Λεμεσανή. Ναι, οπότε είναι οι δύο, η Βουνίση, η κλειστή, η συγκρατημένη και η Λεμεσός που είναι ανοιχτόκαρδη. Μαμά σου ήταν Λεμεσανή. Και πού γεννήθηκες? Γεννήθηκα στην Κακοπετριά, ήταν κέρφιου, με γέννησε μαμί γιατί δεν μπορούσαν να πάνε στο νοσοκομείο. Ως αποτέλεσμα αυτής της κατάστασης επέρασα ένα χρόνο σε ηλικία 4 χρονών περίπου στο νοσοκομείο, γιατί έπαθα εξάθρωση ισχύως. Οπότε επέρασα μία περίοδο της ζωής μου πολλά κρίσιμη στο νοσοκομείο. Δηλαδή, διότι δεν γεννήθηκες στο νοσοκομείο και δεν είχες την καλή φροντίδα. Ναι, δεν είχα την κατάλληλη αυτή. Πήγαινε κάτι στραβά, οπότε δημιουργήθηκε ένα πρόβλημα το οποίο έπρεπε να διορθωθεί. Και ξεκίνησα πολύ νωρίς να μπαίνω χειρουργία, πέρασα στιγμές και έχω μνήμες. Έχω μνήμες. Από την περίοδο Ναι, καμία σχέση με σημερινό γεσί. Ήταν μια εποχή πάρα πολλά δύσκολη. Μόνιμα σχεδόν μες στα νοσοκομεία. Οι γονείς οι παραπάνω αν μπορούσαν να έρχονται. Η κατάσταση πολύ διαφορετική στην προσέγγιση του ασθενή. Εγώ τουλάχιστον θυμούμαι και ξύλο. Θυμούμαι τον Μακάριο που ήρθε να μας ζει και φέρε μου μια κούκλα. Και θυμούμαι που μου την εσπάσαν γιατί εγώ ήμουν ακίνητη, δεν μπορούσα να κινούμε. Και μου την πήραν και μου την διαλύσα. Τούτες είναι οι πρώτες μνήμες που έχω από τη ζωή μου. Τούτες είναι οι πρώτες μνήμες που έχω. Εγώ τούτον που λέω ότι στη ζωή σου, εκείνα που σου τυχαίνουν, πρέπει να τα θεωρείς μάθημα. Αν το παίρνεις το μάθημα, πάει παρακάτω. Αν δεν το πάρεις το μάθημα και το βλέπεις σαν αδικία επί του προσωπικού, θεωρώ ότι τούτο το πράγμα θα το έχεις πάντα στη ζωή σου. Εμένα εκείνο που μου δημιούργησε το πράγμα είναι ότι να αισθάνομαι ότι τους ευάλωτους ανθρώπους πρέπει να τους προστατεύεις. Οπότε τούτη εμπειρία μπορούμε να πούμε ότι κάπως έχει στιγματίσει, δηλαδή σου έχει μείνει στη μνήμη. Ναι,
Τη θυμούμαι, αλλά εγώ δεν τη θεωρώ, παρόλο που σχεδόν να πεθάνω, ήμουν σχεδόν έτοιμο θάνατη και από ιστορίες της μάνας μου που τις ξέρω, εν τούτης εγώ δεν το θεωρώ, ακόμα και τούτο δεν το θεωρώ αρνητικό. Εγώ θεωρώ ότι το να είμαι εδώ που είμαι σήμερα είναι έναν γαϊτάνι. Άρα το κάθε κομμάτι του γαϊτανιού για μένα είναι σημαντικό. Μεγάλωσα σε συνθήκες δύσκολες. Δεν μεγάλωσα σε συνθήκες εύκολες. Η οικογένεια μου δεν ήταν έχοντες και κατέχοντες, όπως λένε κάποιοι. Οπότε μεγαλώναμε με περιορισμένη ευχέρεια. Όμως οι γονείς μου είχαν μια μανία. Όπως όλοι οι φτωχοί άνθρωποι της Κύπρου, θέλαν τα παιδιά τους να έχουν καλή μόρφωση. Τούτον που το είχαν όλοι οι γονείς, νομίζω, στο παρελθόν. Ενώ μεγαλώναμε πολύ δύσκολα και είχαμε περιορισμό σε πάρα πολλά πράγματα, έστειλα μας ιδιωτικό σχολείο. Στη Λευκοσία. Ναι. Ποια σχολή ήταν? Εγώ έπια στο Jesus School of Careers. Τέλειωσα. Οπότε. Αγγλόφωνο. Αγγλόφωνο σχολείο, ναι. Ιδιωτικό, πολύ αυστηρό όμως. Πάρα πολύ αυστηρό. Μαθαίναμε πάρα πολλά καλά ελληνικά. Άριστα ελληνικά. Εγώ τουλάχιστον έχω A-level ελληνικά. Δεν ήταν απλά γλώσσα, ήταν λογοτεχνία, ήταν πολλά ενδιαφέρον. Πολλά αυστηρό σχολείο. Που νομίζω ότι μας έμαθε την πειθαρχία το σχολείο. Και ο τρόμος να απογοητεύσουμε τους δικούς μας, οι οποίοι εργάζονταν πολλά σκληρά για να μας προσφέρουν τούτο το πράγμα. Και τα οικονομικά δεδομένα της οικογένειας ήταν και... Ναι. Να σου πω ότι στον πόλεμο, όταν ξεκίνησε ο πόλεμος, είχαμε μια μεγάλη οικονομική κρίση όλοι. Δεν υπήρχαν δουλειές. Η μητέρα μου όμως, μεγάλη ιστορία, αλλά να σου πω το κομμάτι τούτον. Επίε στην πλατεία, καταλήξαμε στην Κακοπετριά. Επίε στην πλατεία και βρήκε κόσμο, ο οποίος ήταν πρόσφυγες από την Μόρφου Ζώδια. Και επέστρεψε σπίτι, επίε να κάνει ψώνια και επέστρεψε σπίτι με 25 πλάσματα. Οπότε τούτα τα πλάσματα έμειναν μαζί μας. Μέχρι τον Οκτώβριο που ανοίξαν τα σχολεία, έμεναν μαζί μας. Ό,τι χρήματα υπήρχαν επία. Ξεκινήσαμε το σχολείο και δεν είχαμε να πληρώσουμε την πρώτη δόση. Και ήταν μεγάλο το πρόβλημα. Το δίλημμα ήταν ή έπρεπε να βγούμε από το ιδιωτικό και να πάμε στο δημόσιο, που ήταν πολλά δύσκολο γιατί ήταν διαφορετική ύλη και τα λοιπά. Αναγκαστήκε ο παπάς μου να δανειστεί χρήματα από μια αδερφή του που ήταν στο εξωτερικό, δάνειο, το οποίο επέστρεψε φυσικά στο φουλ, και ο πατέρας μου αναγκάστηκε να πάει στο εξωτερικό να εργαστεί. Πού επίε? Επίεν στην... Αραβικές χώρες με τον Παρασκευαίδη. Ήταν καλή μας τώρα οι Κυπραίοι. Ναι, κοίταξε, καταρχάς ο μισθός έφτανε για να πληρώνουμε τα δίδακτρα μας και να ζούμε κανονικά, να ξοφλήσει το δάνειο που έκαμε για τη χρονιά, για τα δίδακτρα της χρονιάς του 74-75, οπότε ναι, ήταν καλά, αλλά εντάξει. Πόσο καιρό έκαμε στο... Ο παπάς μου έκαμε νομίζω 4 χρόνια στο εξωτερικό. Ναι, ώσπου τελειώσε και ο αδερφός μου. Οπότε πήγαινε καθαρά για να σας στηρίξει, να τελειώσει. Ναι. Ωραία. Ναι, είχαν το τούτον και οι δυο γονείς μου ήταν άνθρωποι της θυσίας. Και μετά? Λοιπόν, τέλειωσα το δημοτικό στην Κακοπετριά. Τούτον το πράγμα, και τούτον είναι πάρα πολύ σημαντικό, το ότι μεγάλωσα σε έναν χώρο που ήμασταν ελεύθεροι. Δηλαδή, πήγαμε σχολείο μόνοι μας, επιστρέφαμε μόνοι μας, ζούσαμε στην εξοχή, έκαναμε τα πράγματα που σήμερα κανένα παιδί δεν μεγαλώνει έτσι. Δηλαδή, εμείς δημιουργούσαμε δικά μας παιχνίδια. Δεν έμπαιναμε μέσα στο σπίτι πριν να ανοιχτώσει τα καλοκαίρια, είμαστε τελείως μέσα στους ποταμούς, στα βουνά. Τούτο το πράγμα είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα. Τον ποταμό πίσω στην Κακοπετριά. Ναι. Ο ποταμός είναι υπέροχος και είμαι πάρα πολύ τυχερή γιατί οι γονείς μου αγοράσαν ένα παλιό σπίτι το οποίο είναι πάνω σε εκείνον τον ποταμό. Και πρέπει να σου πω ότι όταν έφυγα τελειωτικά, μετακομίσαμε πάλι στη Λευκοσία γιατί στον πόλεμο πήγαμε Κακοπετριά, γιατί το σπίτι που εμέναμε ήταν δίπλα από τις φυλακές, εκεί που είναι η πράσινη γραμμή. Οπότε ήταν πάνω στην... Ναι, οπότε πήγαμε σχεδόν νεκρή ζώνη. Ναι, ήταν πάρα πολλά. Φεύγαν όλοι από την περιοχή εκείνη. Εμείς όμως φύγαμε στον πόλεμο
Με έναν τρόπο το Σαββατοκυριακό ήταν του πραξικοπήματος, ήταν η οικογένεια μου στην Κακοπετριά, εγώ μόνη μου στη Λευκοσία, μαζί με τους γειτόνους μου που ήθελαν να μείνω μαζί τους γιατί έκανα παρέα με την κόρη τους και θα πιέναμε θάλασσα. Ξεκίνησε το πραξικόπημα. Συναπεράτε θάλασσα Γερίνια. Ναι, επίαμε. Η τελευταία φορά που πήγα θάλασσα ήταν στο Μάρε Μόντε στην Κερίνια, τις 14 του Ιουλίου. 14 Ιουλίου. Γιατί το πραξικόπημα έγινε Δευτέρα. 14 του Ιουλίου, και θυμούμαι και με ποιον ήμουν. Ήμουν όταν πήγαμε την κυρία Νίκη Λαδάκη Φιλίππου, που ήταν η γειτόνισσα μας, τον άντρα της, και τον Άθον τον Λικάβγη που ήταν. Θυμάσαι τον Άθον τον Λικάβγη? Φιλελεύθερο. Μπράβο. Λοιπόν, και 3 μωρά, εγώ και οι 2 οι κόρες της. Και πήγαμε Κερίνια και θυμούμαι όμως τη συζήτηση που έγινόταν. Ότι ανησυχούσα. Ότι κάτι έρχεται. Θα γίνει. Ναι. Και θυμούμαι ότι το πρωί δεν έμενα στο σπίτι μας, έμενα στους γειτόνους, επειδή ήμουν μικρή, έμενα μαζί τους. Και το πρωί θυμούμαι που εξύπνησα τα κοριτσάκια της οικογένειας, εκάθουνταν απέναντι από το κρεβάτι μου και μου είπαν, η μάμα είπε να μείνουμε σπίτι γιατί έχει μπόμπες. Εγώ έβαλα το ράδιο αμέσως και κατάλαβα ότι έγινε πραξικόπημα. Ήταν μεγάλο το σοκ, αλλά θυμούμαι το τι έγινε ήταν ότι η πιο μεγάλη μου αδερφή ερχόταν στη Λευκοσία γιατί είχε να κάτσει εξετάσεις GC. Ήταν η περίοδος που έκαναμε τις εξετάσεις των GC. Και ερχόταν να κάτσει GC και τους εκατεβάσαν έξω από τη Λευκοσία, εκεί που είναι του Γρηγορίου, το παλιό, το grammar school, το σημερινό ήταν αλλού. Ήταν έξω από το Γερόλακο. Και πέρασαν όλη τη Λευκοσία μέσα στις σφαίρες. Και θυμούμαι όταν χτύπησε το κουδούνι και την είδα, ήταν μια κατάσταση αυτή. Οπότε μείναμε Λευκοσία μόνες μας μέχρι την Πέμπτη, γιατί υπήρχε απαγόρευση κυκλοφορίας. Δεν είχε τηλέφωνα, είχε. Τίποτε. Κανένας δεν ξέρει τίποτε. Ούτε ξέραμε αν ζουν, ούτε ξέραμε αν τους εκτελέσαν, ούτε ξέραμε τι έγινε. Γιατί στην Κακοπετριά, ξέρεις, έχουμε μια ιστορία στην Κακοπετριά, ότι οι πραξικοπηματίες είχαν καταλόγους για εκτελέσεις. Οπότε εμείς εφόμαστε πάρα πολλά να μου ήταν να γίνει. Αν θα ζούσαν ή αν δεν θα ζούσα. Οπότε ήταν με μεγάλη ανακούφιση που είδαμε την Πέμπτη το πρωί να κατεβαίνει ένα λεωφορείο από την Κακοπετριά με τον οδηγό και δίπλα από τον παπά μου, ο οποίος σταμάτησε έξω από το σπίτι, κατέβηκε βουρητός ο παπάς και είπε: μαζέψετε τα πράγματα, σας φεύγουμε. Και τα μαζέψαμε φυσικά να φύγουμε. Ήταν όμως ένα λεωφορείο το 1974. Τα παλιά τα Πέτφορ. Τα τέλεια τα Πέτφορ, τα παλιά. Τα ξύλαινα. Μπροστά ο οδηγός δίπλα ο παπάς μου. Πίσω 2 θέσεις έτσι και μία που έκλειε το λεωφορείο στα 2. Εγώ κάθομαι εδώ και η αδερφή μου εδώ, δίπλα μου. Σταματήσαμε στην πύλη Μπάφου. Ζητήσαν ταυτότητα που τον οδηγό έδωσαν τους την, που τον παπά μου. Ρωτήσαν τον τι κάνει στη Λευκοσία και είπε τους ο παπάς μου ήρθα να πάρω τις κόρες μου. Ήταν μόνες τους στη Λευκοσία. Ξεκίνησε η ένταση από εκεί γιατί η συμπεριφορά τους ήταν απαράδεκτη απέναντι του. Δηλαδή φωνάζα γιατί έγκαθεται μαζί μας, ας πούμε, δίπλα μας, αφού είναι παπάς μας. Ζητήσαμε ταυτότητες. Μετά η αδερφή μου είχε ταυτότητα γιατί θα κάθετουν GC. Εκείνο το 1974 κανένας δεν κρατάνε ταυτότητα πάνω του. Είχαμε τη μέσα στο σιρτάρι. Σωστά. Ήρθε η σειρά μου εμένα, με ρώτησε ταυτότητα δεσποινής. Είπα εγώ δεν έχω ταυτότητα μαζί μου. Και μου είπε και πού είναι η ταυτότητα σας δεσποινής. Εγώ είπα σπίτι, στο σιρτάρι. Και μου λέει, γαϊδούρια είσαστε εσείς οι Κύπροι. Τις ταυτότητες τις έχετε στο σιρτάρι. Και εγώ φυσικά με μια έτσι πολύ άνεση μεγάλη το απάντησα. Δεν μας προειδοποίησατε ότι θα κάνετε πραξικόπημα για να την έχουμε μαζί μας. Οπότε αντιλαμβάνεσαι τι έγινε. Ήταν Ελλαδίτες, δηλαδή οι ελεχτές. Ήταν Ελλαδίτες, ναι, οι ελεχτές, αλλά είχε και πραξικοπηματίες. Ο Καβίτα που τους καταλάβαινες, που τα γένια, που τα αυτά. Δεν ήταν με μακριά μαλλιά, ήταν κανονικοί στρατιώτες. Οι Ελλαδίτες ήταν κανονικοί στρατιώτες. Στην Ελλάδα κυκλοφορούσαμε ταυτότητες μέχρι πρόσφατα. Εγώ που πήρα να σπουδάσω την δεκαετία του 90. Οι φοιτητές ήταν συνηθισμένοι να έχουν πάνω τις ταυτότητες τους για κάθε περίσταση. Μήπως τους σταματήσουν. Για κάθε περίσταση. Ναι. Εμείς τότε ήμασταν, νομίζω, τελείως αθώοι πάνω σε έτσι πράγματα. Δεν είχαμε ούτε εμείς. Ούτε εμείς από τον πόλεμο που μπορούσαν μαζί μας.
Είχαμε το στο σιρτάρι. Παίρναμε την όταν ήταν να κάτσουμε GC, Εξετάσεις. εξετάσεις, έτσι. Δεν θεωρούσαμε ότι θα μας σταματάνε κάποιος και θα ήθελε να μάθει ποιος είμαστε. Εντάξει, έγινε έρευνα του λεωφορείου ολόκληρου, έγινε αυτό. Τον πατέρα μου έστησαν τον παστόν τείχον έτσι μετά. Με μίαν ξυφολόχη. Όπλο με ξυφολόχη, θα το ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου. Διότι σκέφτομαι ότι αν τον σκοτώσουμε, τι θα κάνω, πώς θα πεθάνω, σκέφτομαι. Διότι πώς θα πάω στη μάνα μου. Εγώ ευταία. Ήταν 42 χρονών ο παπάς μου. 42 χρονών. Οπότε, εντάξει, όταν τελείωσε η έρευνα και τα λοιπά και μας αφήσαν να φύγουν, απλά είχα μια αυστερή προειδοποίηση ότι μην ξαναμιλήσεις γιατί εγώ θα σε σκοτώσω πρώτος. Να μας πάρεις μαζί σου εσύ. Ναι. Οπότε μεγάλωσα σε μια περίοδο, γιατί πολλές φορές λες είναι γιατί εμείς η γενιά μας, η δική μας η γενιά, ασχολούμαστε με την πολιτική παραπάνω. Ναι. Τούτον εμάθαμε. Δηλαδή, εμείς ακούαμε ειδήσεις, εμείς εθκευάζαμε εφημερίδες. Είχε εφημερίδα, έρχεται εφημερίδα στο σπίτι, την οποία εθκευάζαμε. Ακούαμε ειδήσεις. Η ώρα 8 θυμούμε το σήμα του ΡΙΚ. Δεν θα ξεχάσω ποτέ μου το σήμα του ΡΙΚ της εποχής. Ό,τι και αν έκαναμε, όποιος εθκευάζαμε ή κάναμε... Αφήναμε τα όλα, βλέπουμε τις ειδήσεις. Καθόμαστε να δούμε τις ειδήσεις μαζί με τη μάμα μας και τον παπά μας. Δεν ήταν κάτι το οποίο ήταν για τους μεγάλους οι ειδήσεις, ήταν για όλους οι ειδήσεις. Οπότε από πολύ νωρίς και στο σπίτι μου γίνονταν πάρα πολλές συζητήσεις, πρέπει να πω. Πάρα πολλές συζητήσεις, γιατί στην εξέλιξή μας ο καθένας επήρε και άλλον. Δεν είμαστε τα παιδιά του παπά μας. Είχαμε δικές μας απόψεις ο καθένας. Σημαίνει ότι ήταν δημοκρατικός και ελεύθερος. Ναι, ήταν. Άφηνε μας να έχουμε την άποψή μας, αλλά συζητούσαμε μαζί μας. Συζητούσαμε πάρα πολλά. Θκευάζαν οι γονείς μου. Ναι. Που τούτο το πράγμα ήταν τρομερά σημαντικό. Μάθαμε όλοι να θκευάζουμε. Θκευάζαμε βιβλία. Δηλαδή, όχι απλά το σχολείο. Θκευάζαμε λογοτεχνία που μωρά. Και τούτο ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Εμένα τουλάχιστον τούτο το πράγμα, η πρόσβαση στα βιβλία και το ότι εθκεύασα τόσα πολλά βιβλία από πολύ μικρή. Σε καθόρισε. Ναι. Εγώ για να καταλάβεις, επειδή δεν είχαμε και πάρα πολλά λεφτά για να αγοράζουμε βιβλία, επειδή ήμουν πάρα πολλά καλή μαθήτρια, ήμουν πάντα βιβλιοθηκάριος, διότι είχαμε καθήκοντα στο σχολείο. Πάντα ήμουν βιβλιοθηκάριος γιατί έλεγχα τα βιβλία. Έτσι είχα ροή και εμπαίναν πια ευκαιρία. Διάβαζα όλα τα βιβλία του σχολείου, τα διάβασα όλα. Τον Καζαντζάκη τον διάβασα όλο. Το Charles Dickens. Λουντέμι. Ούλα. Δηλαδή, κλασικά, ναι. Ακριβώς η λογοτεχνία ήταν και ένας τρόπος για μας να ταξιδεύουμε. Και να μάθουμε πράγματα. Να μάθουμε, δεν είχαμε τίποτε άλλο. Ας πούμε, ακούγαμε πολλά για Ελλάδα. Αλλά δεν μπορούσαμε να πάμε στην Ελλάδα. Διαβάζαμε. Γίναμε πόσο, 18 χρονών να πάμε στην Ελλάδα. Έτσι, ναι. Οπότε διαβάζαμε για να μάθουμε και να καταλάβουμε. Ωραία, τελειώνεις στο GC. Τελειώσα τον GC School of Careers. Και μετά πρέπει. Έπιασες τα GC σου. Ναι, έπιασα τα GC μου, αλλά δεν έπια. Παρόλο που είχα αποτροφία, δεν έπια να σπουδάσω τον ίδιο καιρό. Σπούδασα όμως με αλληλογραφία. Γιατί για άλλους λόγους. Παντρεύτηκα μικρή. Έκανα το γιο μου. Στην ηλικία των 21 χρόνων είχα το γιο μου. Έτσι που πήρα το πρώτο μου το πτυχίο, ήμουν γύρω στα 22, έκανα επικοινωνία, δημόσιες σχέσεις, γι' αυτό που έχω απόψη πάντα για την επικοινωνία. Και εργάζομαι εντωμεταξύ στον Κυπριακό Οργανισμό Τουρισμού. Είχα δουλειά και έκανα και τη σχολή ξεναγών. Και έκανα και με αλληλογραφία τουριστικά, έκανα και τουριστικά. Δεν σταμάτησα ποτέ μου να κάνω μαθήματα. Είχες μια καριέρα στον ΚΟΤ. Ναι, την οποία επαρτήθηκα όταν ο Μιχάλης διορίστηκε πρέσβης και πρέπει να φύγει να πάει στο εξωτερικό. Οπότε έφυγα το 1991 από την Κύπρο. Μαζί με τον άντρα σου, τον Μιχάλη τον Αταλίδη. Ναι, ήταν πρέσβης. Ναι, διορίστηκε πρέσβης στη Γαλλία, οπότε φύγαμε όλοι. Όλοι μαζί. Ναι, και πήγαμε στη Γαλλία, ζήσαμε στη Γαλλία, μετά στο Βέλγιο. Πάλι με τη δουλειά. Ναι, ήταν πρέσβης ο Μιχάλης. Στο Βέλγιο, επειδή είχα παραπάνω χρόνο στο Βέλγιο, γιατί στο Βέλγιο είναι
Όπως λες, είναι Wilde Fonctionnaire, είναι πόλεις των επαγγελματιών. Εκείνους που εργάζονται, τους διπλωμάτες, τους άλλους. Άρα, εν έχει, όπως είχε το Παρίσι, πάρα πολύ κοινωνική διάσταση, η διπλωματική καριέρα. Στο Παρίσι είναι πάρα πολύ δουλειά. Δηλαδή, για να κρατήσεις μια πρεσβεία πρέπει να είσαι πολύ ενεργός. Εγώ ασχολούμαι πάρα πολύ με διάφορες ομάδες, έκαναμε σπίτι, καλούσαμε κόσμο, οπότε στο Βέλγιο που δεν υπήρχε τόσο πολλά, πήγα στο πανεπιστήμιο και έκανα το μεταπτυχιακό μου, που ήταν μια χρονιά πάρα πολλά ωραία. Οπότε, εγκαλάζει τα γαλλικά σου. Ναι. Καλά με την έννοια του ότι τα έμαθα μεγάλη, πρώτον, και δεύτερον, το ότι έχει σχεδόν 30 χρόνια που μιλώ γαλλικά. Αλλά διαβάζω βιβλία, πάντα διαβάζω γαλλική λογοτεχνία, αρέσει μου πάρα πολύ να διαβάζω το πρωτότυπο. Παρακολουθώ έργα, λίγο στην έκφραση, ναι, στην ομιλία. Ναι, είναι το πρόβλημα. Αλλά γενικά καταλαβαίνω τα πάντα. Τηλεόραση παρακολουθώ, ειδήσεις παρακολουθώ, δεν έχω πρόβλημα. Ωραία, οπότε περνάς. Και πολλά σημαντικό να ξέρεις τη γαλλική λογοτεχνία στο πρωτότυπο, πρώτο. Και δεύτερον, πάρα πολλά σημαντικό να συμμερίζεσαι τη γαλλική κουλτούρα. Ναι. Γιατί η γαλλική κουλτούρα είναι πολλά σημαντική. Και για τους ίδιους, αλλά και να καταλάβεις και τα συμφραζόμενα. Ναι, καταλαβαίνεις πάρα πολλά πράγματα. Πλούσια, πλουσιότατη, μια κουλτούρα πάρα πολλά πλούσια, η γαλλική, που με ενδιαφέρει πάρα πολλά. Η κουζίνα, η αρχιτεκτονική τους, η τέχνη, απίστευτη τέχνη. Οπότε είχα τούτη την ευκαιρία στο Παρίσι. Είχα μεγάλη ευκαιρία να έκανα πάρα πολλά πράγματα που είχα σχέση με τέχνη, σεμινάρια. Ανήκα σε ομάδες που κάναμε, παραδείγματος χάρη, επίσκεψη στο Λούβρο. Έκαναμε το Λούβρο όλων. Όλο. Που δεν είναι εύκολο να δεις όλο. Είναι εύκολο, ναι. Δηλαδή με ειδικούς. Κάναμε το Musée d'Orsay που είναι παραπάνω του 19ου αιώνα, που είναι οι εξπρεσιονιστές και μετά, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το άλλο που έκαναμε είναι ότι, ας πούμε, διαβάζαμε ένα βιβλίο. Αν ο συγγραφέας ήταν εν ζωή, όταν το διαβάζαμε συζητούσαμε με τον συγγραφέα. Και έτυχε να γνωρίσω πολλά σπουδαίους ανθρώπους, όπως παραδείγματος χάρη τον Ερίκ Ορσενά, ο οποίος ήταν αυτός που έγραφε τις ομιλίες του Μιττεράν. Ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Έγραψε ένα βιβλίο, L'amour ονομάζεται, που είναι η διαδρομή του Μιττεράν για να κάνει τον εαυτόν του εκείνον που έθελε η Γαλλία. Πολλά ενδιαφέρον βιβλίο. Ή διαβάζαμε κλασική λογοτεχνία και έρχεται ένας καθηγητής, ας πούμε, στη Σορβόνη και συζητούσαμε το βιβλίο μαζί του. Και έτσι έμαθα πάρα πολλά τους κλασικούς τους Γάλλους, που μου αρέσει πάρα πολύ η κλασική λογοτεχνία. Θα έλεγες ότι το διάστημα που μείνατε στη Γαλλία επίσης έτσι έχει αφήσει πάνω σου έτσι ένα γερό σημάδι. Ναι, ήταν πολύ ενδιαφέρον. Και το Βέλγιο ήταν ενδιαφέρον με έναν άλλον τρόπο. Το Βέλγιο είναι πολύ διαφορετική χώρα. Μοιάζουμε με τους Βέλγους. Αρέσκει τους το καλό φαΐν, τα σπίτια τους. Εν τούτον το στυλ οι Βέλγοι. Αλλά έχουν πάρα πολλά καλά πανεπιστήμια στο Βέλγιο. Πάρα πολλά καλά πανεπιστήμια. Το Λουβέν νομίζω είναι από τα πιο παλιά πανεπιστήμια του κόσμου. Η Ανέ Μαραγκού που είχαμε την χαρά να δούμε στο περασμένο επεισόδιο, πήγε στο Λουβέν. Ακριβώς. Που είναι ένα, θυμούμε, έπιασε μια τελετή που ανακηρύξαν τον Βαρθολομαίο και τον Κρόλ, και τους δύο τους ανακηρύξαν διδάκτορες του Πανεπιστημίου. Και ήταν μια τελετή απίστευτη, διότι μιλούμε για παράδοση εκατοντάδων αιώνων. Ακριβώς. Και ήταν πάρα πολλά, μου άρεσε πάρα πολύ. Εγώ φυσικά πήγα στις Βρυξέλλες, στο Πανεπιστήμιο των Βρυξελών, γιατί ξέρεις, στο Βέλγιο υπάρχουν δύο είδων πανεπιστήμια. Τα πανεπιστήμια τα καθολικά, που ξεκίνησαν από την Εκκλησία, και εις αντιπερισπασμών γίνηκαν τα πανεπιστήμια που ονομάζονται Λίμπρα, ελεύθερα. Ναι, εγώ πήγα στο ελεύθερο πανεπιστήμιο στις Βρυξέλλες και ήταν πολλά ενδιαφέρον. Και λέω το γιατί πολλές φορές τα παιδιά της Κύπρου διερωτούνται πού να πάνε να σπουδάσουν. Εγώ λέω ότι είναι καλή χώρα το Βέλγιο για σπουδές. Ναι, πρέπει να. Ναι, στα γαλλικά πρέπει να μάθεις τα γαλλικά. Με ένα χρόνο μαθαίνεις τα. Ναι, και η Γαλλία δίνει δωρεά σπουδές. Εμένα μου αρέσουν οι δύο χώρες για σπουδές. Είναι καλά τα πανεπιστήμια. Αν ξέρεις γαλλικά, σου δίνει.
Γιατί να μην μάθεις γαλλικά. Εγώ θεωρώ καταρχάς, επειδή είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, για να εργαστείς στην Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να μιλάς γλώσσες. Ναι. Και οι 3 γλώσσες πρέπει να μιλάς τη μητρική σου, plus 2. Τα αγγλικά είναι το ένα. Τα αγγλικά είναι μια σίγουρα από καλύτερα να μιλάς, διότι αν δεν μιλάς αγγλικά να έχεις πρόβλημα, γιατί τα παραπάνω έγγραφα είναι στα αγγλικά, αλλά και στα γαλλικά τα έγγραφα. Είναι και στα Της γαλλικά, Ευρωπαϊκής Ένωσης, βέβαια. ναι. Ειδικά τώρα, πάντα και στα γαλλικά τα έγγραφα. Και σιγά σιγά μπαίνουν και άλλες γλώσσες, αλλά το να μιλάς γλώσσες, διότι πανεπιστημιακά διπλώματα έχουν όλοι σχεδόν τώρα. Ο κόσμος όλος τελειώνει περίπου πανεπιστήμιο. Τώρα δεν ξέρω τι επίπεδο, αλλά τελειώνει. Οπότε πρέπει να διαφοροποιηθούν. Εν τούτο που λέω, γιατί όταν εργαζόμουν στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας, έβλεπα έτσι φοιτητές και έλεγα τους πάντα ότι πρέπει να διαφοροποιηθείτε. Διπλώματα έχουν όλοι. Έχετε- Όταν εγώ κοιτάζω το βιογραφικό σου, θέλω να δω ότι έκαμε άλλα πράγματα. Γλώσσες, εθελοντισμό, ταξίδι, πήγε σε μια χώρα. Τούτα είναι τα σημαντικά που κοιτάζουν πλέον οι εργοδότες που έχουν human resource management. Για να δουν την ευρύτητα του πνεύματος Ναι. σου. Οπότε, το Βέλγιο είναι καλή χώρα για να σπουδάσεις. Έχει πάρα πολλά καλά πανεπιστήμια και στηρίζουν πολλά και τους φοιτητές. Θυμάμαι ότι είχες εργαστεί και στο Στρασβούργο. Εργάστηκα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Ευρωπαϊκό Ναι, ναι, Κοινοβούλιο. ναι. Οι σπουδές μου είχαν επίκεντρο την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εντάξει. Έκανα δηλαδή διοίκηση, αλλά διοίκηση είναι ευρωπαϊκή. Οπότε μάθαμε την Ευρωπαϊκή Ένωση και όλες τις πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ενδιέφερε με όμως η Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί ο άντρας μου ήταν πάρα πολύ ανακατωμένος στην όλη προσπάθεια να γίνει η Κύπρος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τη δεκαετία του Ως 90. διπλωμάτης, ναι, και ειδικά όταν πήγαμε στο Βέλγιο ήταν πρέσβης της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ήταν ουσιαστικά. Ναι. Ναι. Οπότε παρακολουθούσα από πολλά κοντά τη διαδικασία και ξέρα και τα προβλήματα που είχαμε. Διότι τώρα όλοι το παίρνουν στα δεδομένα και μάλιστα όχι μόνο το παίρνουν στα δεδομένα, αλλά έχουν και μια περιφρόνηση απαξιούν κιόλας. και απαξιούν το θέμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εγώ να πω στον κόσμο ότι εκάθουνταν άνθρωποι όπως τον Αταλίδη και τον Μαυρογιάννη σε διαδρόμους του Συμβουλίου που δεν συμμετείχαμε και συμμετείχε η Ελλάδα όση ώρα 3 το πρωί για να δούμε να θα βάλουν μία πρόταση για την Κύπρο που να λέει ότι είμαστε eligible για να γίνουμε, μπορεί να γίνουμε μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μία πρόταση. Και θεωρούσαμε το μεγάλη νίκη. Ναι. Διότι μπορούσαμε να μην μπούμε ποτέ στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και αν δεν μπαίναμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όλα που θεωρούν όλοι σαν δεδομένο, το να ταξιδεύουμε όπου θέλουμε, το να μπορούμε να εργαστούμε, το να μπορούμε να σπουδάσουμε, το να έχουμε δικαιώματα. Το όταν ταξιδεύω σε άλλον τόπο και παθώ οτιδήποτε, έχω δικαίωμα να πάω σε οποιαδήποτε πρεσβεία άλλη χώρα τη Ευρωπαϊκή Ένωση και έχουν υποχρέωση να με στηρίξουν όταν η χώρα μου δεν έχει πρεσβεία. Παραδείγματος χάρη σε μια μακρινή χώρα που μπορεί να μην έχουμε. Έπαθες κάτι, σε οποιαδήποτε πρεσβεία, αν πάει επειδή είμαι Ευρωπαίος πολίτης, θα σε Είναι και βοηθήσουν. δική σου πρεσβεία. Ναι, είναι δική σου πρεσβεία, ακριβώς. Τούτα όλα τα πράγματα παίρνουν τα όλα σαν δεδομένο. Δεν ξέρουν τι αγώνα έκαμε τούτος ο τόπος για να μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και δεν ξέρουν επίσης ότι κανένας δεν επίστευε ότι θα μπούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση με άλλη τον το Κυπριακό. Ναι, τούτο είναι μια κεφάλαιο φυσικά, γιατί στους Ευρωπαίους ουσιαστικά υποσχεθήκαμε ένταξη και λύση. Βέβαια. Αυτή ήταν η συμφωνία. Ένταξη και λύση. Αλλά- Και το ότι το ανατρέψαμε μετά ήταν μεγάλο το πρόβλημα και πρέπει να σου πω ότι εγώ έζησα το αποτέλεσμα αυτής της απαξίωσης. Το ότι είχαμε χάσει το οποιοδήποτε πολιτικό κεφάλαιο. Ξέρεις, η Κύπρος ήταν πολλά καλή στις διαπραγματεύσεις, έκαναμε τα πράγματα που πρέπει, αλλά μετά μας αντιμετωπίζαμε πολύ μεγάλο σκεπτικισμό. Χάσαμε όλων των πολιτικών κεφαλαίων που είχαμε. Και βασικά χάσαμε το για ανόητους λόγους. Όχι τόσο γιατί ψήφισε ο κόσμος, όχι. Αλλά Όπως που συμπεριφερθήκαμε. αλλά ο τρόπος που εφτάσαμε στο όχι. Εντάξει, είναι μια μεγάλη ιστορία το πώς Εγώ ξεκαθαρίζω ότι εγώ ψήφισα ναι και υποστήριξα και το ναι. Είμαστε μια ομάδα πολλά μικρή. Ξέραμε ότι θα χάσουμε, αλλά είπαμε ότι θα χάσουμε, αλλά θα χάσουμε κάνοντας το καθήκον μας. Ναι, το στίχημα ήταν να πιάσουμε έναν καλύτερο ποσοστό τότε. Ναι, θυμάσαι. Για να καταφέρουμε να ξαναφέρουμε ένα σχέδιο νωρίς. Ναι. Διότι πιστεύαμε,
το αφήγημα μεταξύ μας ήταν τούτο. Να πιάσουμε το ένα καλό σάσουν, ποσοστό. Θα το σάσουν και θα μας το ξαναφέρουν, Λοιπόν, είπε κάποιος. Κάποιος είπε ότι Ναι. θα το φτιάξουν, οπότε είπαμε να καταφέρουμε έναν καλό ποσοστό. Φυσικά το 76% του όχι ήταν συντριπτικό. Ναι, ήταν. Και παρότι ήταν τόσο συντριπτικό το 76%, είχαμε ακόμα 2 ευκαιρίες, Αλεξάνδρα. Είχαμε το 2010. Ναι, το οποίο εγώ θεωρώ αδιανόητο το ότι δεν υπόγραψε ο Δημήτρης ο ενδιάμεση Χριστόφιας στην συμφωνία. ενδιάμεση συμφωνία. Ήρθε ο Μπάνκι Μουν στην Κύπρο. Ξέρεις, Βεβαίως. σπάνια έρχεται ο Γενικός Γραμματέας Σε μια σε χώρα. μια χώρα. Δηλαδή, και τον επαρακαλούσε ο Ταλάτ να υπογράψουν την ενδιάμεση Γιατί συμφωνία. είχαν και εκλογές μπροστά του. Είχε και εκλογές μπροστά του. Αφήκαμε τον Ταλάτ ακαλύπτω. Εκεί είχαμε και το 2017. Είχαμε άλλες 2 ευκαιρίες. Το Κραν Μοντανά, το οποίο για μένα αυτόν που ακόμα βλέπεις τι γίνεται κάθε φορά που συζητούμε το Κραν Μοντανά, είναι μια κατάσταση απίστευτη. Δηλαδή να μην ξέρεις τι ακριβώς έγινε. Που αφορά τον τόπο σου, το μέλλον σου, την ίδια σου τη ζωή και να μην υπάρχει καταγραφή επίσημη το τι έγινε ακριβώς. Να λέει ο νυν πρόεδρος, για παράδειγμα, ότι Ακριβώς. φτάσαμε στο παραπέμπτη της λύσης και να μην ξέρουμε γιατί δεν έγινε και το 5 που χρειάζεται. Όχι, είπαν παρά ένα. Ναι. Είπαν παρά μία τρίχα. Ναι. Εγώ άκουσα και παρά μία τρίχα. Και λέω, ωραία, εμένα είναι ο τόπος μου. Εγώ θέλω να ενωθεί ο τόπος μου. Θέλω να λυθεί το Κυπριακό. Φεύγω, εγώ απλώς να τους πω, καρφώστε Γιατί με. ευχιέται. Όχι, καρφώστε με, βάζ' την καρέκλα, δεν φεύγω. Που δαμέ, θέλω τη λύση, θέλω την λύση. Να λέει ότι σηκωστήκαμε και φύγαμε τα αεροπλάνα, ήταν οι μηχανές ξεκινημένες για να φύγουμε. Εγώ το θεωρώ παράδεκτο και το ότι την ίδια ημέρα που ευχίαν που το Κραν Μοντανά, ειλικρινά, για μένα τούτο το πράγμα δείχνει όμως και κάτι. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, αντί να κλαίει και να οδύρεται, ήταν σε πάρτι της κόρης του. Κάτι λέει, ναι. Για μένα λέει πάρα πολλά τούτο το πράγμα. Εγώ τουλάχιστον έκλαια σπίτι μου. Ναι. Εμείς ακόμα το ξεπεράσουμε, να σου πούμε. Διότι θεωρούσα ότι θα λυθεί το Κυπριακό, θα ξαναζήσουμε σαν κανονική χώρα, θα επανενωθεί η χώρα μου, θα σηκωστεί η Τουρκία να φύγει από την Κύπρο, έστω με όρους, έστω σιγά σιγά, αλλά ξεκίναν η διαδικασία. Το ότι ένας πρόεδρος σηκώστηκε, έφυγε και ήρθε και παρτάριζε το βράδυ, για μένα τούτο το πράγμα λέει πάρα πολλά. Για την αξιοπιστία του. Ναι. Γενικότερα όμως τα 2 μεγάλα κομμάτια που περιμέναμε ότι θα στηρίζαν την πορεία για λύση, που θεωρούσαμε ότι ήταν τα πιο ρεαλιστικά κόμματα, που θεωρούσαμε ότι ήταν σε θέση να συνεργαστούν για έστω στο Έχουν επίπεδο. αγκυλώσεις μεγάλες τα δύο κόμματα. Τελικά όμως βρεθήκαμε σε την κατάσταση 2026 πλέον, με τη λύση του Κυπριακού να είναι μια... Από το σημείο που είμαστε τώρα, τη βλέπεις και σαν ουτοπία. Διάβαζα σήμερα έναν άρθρο που έγραψε ο Θανάσης Φωτίου. Ναι, καλός ο Θανάσης. Ο Θανάσης πολλά καλός. Στην Καθημερινή το Σεπτέμβρη. Και το άρθρο ξεκινούσε έτσι. Το 2021, λέει, σε μια εκπομπή προεκλογική, ο εκπρόσωπος των οικολόγων είπε: τώρα που ετέλειωσε το Κυπριακό, τώρα οι οικολόγοι θα πάσουν καλά. Αχα, ήταν πρόβλημα. Και κάνουμε μια πολλά ωραία ανάλυση ο Θανάσης, με την οποία συμφωνώ απόλυτα. Το ότι οι καριέρες και τα κόμματα αισθηθήκαν με βάση το Κυπριακό. Βεβαίως. Δηλαδή, όλη η πολιτική ζωή της Κύπρου από το 1974 μέχρι και το 1921, θεωρώ, μέχρι και το 19, 20-21 εκεί, όταν ανοίξαν τα μάτια μας και καταλάβαμε πάρα πολλά πράγματα, περιστρέφεται πάντα γύρω από το Κυπριακό. Για κάποιους πολιτικούς και για κάποια κόμματα ήταν θέμα της ίδιας τους της παρουσίας, της ίδιας τους της ύπαρξης. Της ρητορικής τους. Γιατί χρησιμοποιούσαν το Κυπριακό ακριβώς για τούτον τον λόγο, δηλαδή για να προσελκύουν τους ψηφοφόρους. Και τώρα μείναμε έτσι, όπως λες και εσύ, να σκεφτούμαστε τι θα γίνει, να περιμένουμε το παράθυρο ευκαιρίας που ίσως ανοίξει τώρα, ίσως, και δεν ξέρουμε. Μετά που αλλάξαν τα πάντα επί εδάφους, γιατί όταν το 2003 ανοίξαν τα δοφράγματα, κάποιος που αποφάσισε να πάει στην άλλη πλευρά της Κύπρου να δει τι έγινε ο τόπος μας, ήταν σαν να πιένες ταξίδι στον χρόνο. Έμπαινες σε μια μηχανή και πιένες 30 χρόνια πίσω. 30 χρόνια πίσω. Περπατούσαμε και λέγαμε, μα δεν άλλαξε τίποτε. Ούτε κτίρια υπήρχαν, ούτε επενδύσεις υπήρχαν, ούτε τίποτε δεν υπήρχε.
Τώρα, Τούτα που το 2004 όμως, μέχρι το 2024, αλλάξαν τα πάντα επί εδάφους. Δηλαδή δυσκόλεψε πάρα πολλά η λύση. Ήταν πολλά πιο εύκολο, γιατί τότε λέμε ότι ό,τι γη ή ό,τι περιουσία δεν χρησιμοποιείται, μπορούσε να πάει πίσω στον ιδιοκτήτη. Εμένα αυτό που μου κάνει πολύ εντύπωση και πάντα μένω και τους βλέπω και τους ακούω. Οι ίδιοι άνθρωποι, οι οποίοι υποστηρίξαν φανατικά το όχι, ούτε συνειδητοποιούν τι άλλαξε επί του εδάφους, διότι αρνούνται φυσικά. έχουν χειρισμένη την πλάτη. Ζούμε μέσα σε έναν μπάπολ αυτοπατριωτισμού δικών τους. Αυτοπροσδιορίζονται ως οι πατριώτες, ως αυτοί που αγαπούν τον τόπο τους, αλλά εν τω μεταξύ ο μισός τόπος τους χάνεται. Χάθηκε. Και δεν μπορώ, προσπαθώ να καταλάβω πολλές φορές, προσπαθώ να το καταλάβω τούτον το πράγμα. Δηλαδή, η κάθε σου πράξη έχει έναν αποτέλεσμα. Δηλαδή, αν έπαιρες μια απόφαση που κατάστρεψε τον τόπο, ή αν έκαμες κάτι, σήκωσες τα όπλα και κατάργησες τη δημοκρατία γιατί σου άρεσε και ο Μακάριος, αλλά τούτον το πράγμα σημαίνει ότι έχασες το μισό σου τόπο, δεν με ενδιαφέρει το κίνητρο σου. Ναι. Εμένα ενδιαφέρει με το αποτέλεσμα. Γιατί είναι το αποτέλεσμα που ζουν οι πολίτες της Κύπρου. Τα κίνητρα είναι στο μυαλό του καθενού. Ναι, όμως, Αλεξάνδρα μου, οκ. Κατανοητά τούτα. Αλλά βλέπεις, ας πούμε, έναν αρχιεπίσκοπο ή μια σειρά από αρχιεπίσκοπους, ένας πίσω από τον άλλο. Ναι, και τρεις οι τελευταίοι ήταν Ας το ανέκδοτο πούμε, αγώνα. να κάνουν χριστουγεννιάτικα διαγγελμάτα ή πασχαλινά διαγγελμάτα και ουσιαστικά να καλούν τον κόσμο να ετοιμάζεται για... Φυσικά ο Αρχιεπίσκοπος με εξέπληξε, πρέπει να σου πω, λίγο ευχάριστα στο θέμα της σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης. Ναι. Γιατί η ακροδεξιά σήκωσε μπανκέρες ότι περίπου θα καταστραφούν τα παιδιά μας, ενώ όλοι οι ερευνητές, όλες οι έρευνες, όλοι οι παιδοψυχολόγοι, όλη η αστυνομία, όλοι οι εγκληματολόγοι λένε ότι τα μωρά, τα παιδιά, τα θύματα της σεξουαλικής παρενόχλησης ή σεξουαλικής βίας, γιατί υπάρχει βία, υπάρχουν βιασμοί κτλ. Η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση τα θωρακίζει, δηλαδή τους δίνει τη δύναμη. Και επίσης, να καταλάβουν πότε συμβαίνει. Η Υπουργός Παιδείας μας είπε ότι ήταν σε σχολείο, νηπιαγωγείο, προδημοτική και συζητούσαν και μαθαίναν τους κανόνες που μαθαίνουν τον κανόνα του εσώρουχου και τούτα. Και ένα μωρό, λέει, μπροστά μας, λέει, είπε, μα εμένα ο παππούς μου κάνει μου τούτον το πράγμα. Και μας είπε η ίδια η Υπουργός ότι ήταν πάρα πολύ καλό, η δασκάλα το χειριστήκε έτσι πολύ καλά, μετά πιάνε το μωρό και ανακαλύψαν ότι το μωρό είχε υποστεί παρενόχληση αυτών των μωρών. Λοιπόν, σιγά σιγά, όταν τα μωρά ξέρουν ότι δεν έχει δικαίωμα κάποιος, θα προστατευτούν. Ξέρετε ότι έχουμε γύρω στα 440 μωρά που καταλήγουν κάθε χρόνο στο σπίτι του παιδιού με καταγγελία σε σεξουαλική παρενόχληση. Δεν σημαίνει βιασμό κατά ανάγκη, αλλά παρενόχληση. Είναι συνήθως που το οικογενειακό και... Ακριβώς, που την Αγία Οικογένεια τις παραπάνω φορές. Σπάνια είναι κάποιος ξένος. Συνήθως είναι άνθρωπος τον οποίο εμπιστεύεται η οικογένεια ή και εμπιστεύονται τα μωρά. Δηλαδή είναι άνθρωπος που τον ξέρουν. Είτε είναι πατέρας, είτε είναι θείος, είτε είναι κάποιος σύντροφος, είτε είναι της οικογένειας. Κάποιον που τον ξέρουν. Λοιπόν, οι έρευνες δείχνουν, γιατί εγώ έκατσα και θυκεύασα πάρα πολλά πράγματα για το θέμα, ότι 1 στα 3 παιδιά θα κάνει καταγγελία. Τα 2 θα σιωπήσουν. Σημαίνει ότι έχουμε γύρω στα 1.200 το μίνιμουμ παιδιά το χρόνο, τα οποία κάτι τους συμβαίνει και δεν το ομολογούν. Και το οποίο όμως το πράγμα μπορεί να έχει απίστευτα τραυματικές εμπειρίες για την εξέλιξη τους, για τη σεξουαλικότητα τους, για την ικανότητα τους να συνάψουν κανονικές σχέσεις, να κάνουν κανονική οικογένεια. Και τούτο το πράγμα αντί να μας ανησυχεί και να σκεφτούμε καλά, τι θα κάνουμε να θωρακίσουμε τα μωρά, εσταμπάραμε όλους τους ανθρώπους οι οποίοι προσπαθήσαμε να βάλουμε το θέμα της σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης, γιατί αυτό λένε οι επιστήμονες, να τους σταμπάρουμε ότι είναι εναντίον της οικογένειας, ότι θα καταστρέψουν τα μωρά, τα ήθη. Ειλικρινά, κάποιος, δεν ξέρω ποιος μου το είπε, αλλά είπε το εξής. Ο καλός πολίτης
στην κακή κοινωνία θεωρείται κακός άνθρωπος. Ισχύει καμιά φορά το πράγμα. Ισχύει, διότι είναι και αυτό που λέμε, είναι παρόμοιο με αυτό που λέμε ότι δεν μπορείς να λες και εύκολα την αλήθεια. Δηλαδή σε έναν κόσμο που έχει μάθει με ψέματα, δεν μπορεί να πεις εύκολα την αλήθεια. Ένα σε πετροβολεί σου στο τέλος. Ναι. Μπορεί. Να δούμε λίγο την εμπειρία σου στο Ευρωκοινοβούλιο. Ναι. Ποια είναι τα καθήκοντά σου? Ήμουν εκπρόσωπος τύπου του γραφείου για 12 χρόνια, από τα 3 τα οποία ήμουν και επικεφαλής του γραφείου, αναπληρώτρια επικεφαλής του γραφείου. Κοιτάξτε, ήταν πολύ σημαντικό το γραφείο, πρέπει να σου πω, του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στην Κύπρο, στα μάτια των συναδέρφων μου στην Ευρώπη και της διοίκησης, θεωρείται ένα από τα καλύτερα γραφεία. Έτσι, Ναι, έκαναμε απίστευτη δουλειά. Δηλαδή, η προσπάθεια μας να εξηγήσουμε το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο στον κόσμο ήταν τόσο μεγάλη, αναγνωρίστηκε. Εμένα με ενδιαφέρει γιατί ενδιαφέρει με το θέμα. Ενδιαφέρει με το θέμα Ευρώπη. Εγώ είμαι εκείνο που λες είναι ευρωλάγνα. Εγώ λέω ότι είναι ίσως το καλύτερο πράγμα που μας έτυχε. Γιατί από μόνοι μας, δυστυχώς, η νομοθεσία μας θα έπασχε. Ούλη η νομοθεσία μας που έχει να κάνει με προστασία του περιβάλλοντος, με ανθρώπινα δικαιώματα, με καλές πρακτικές στις τράπεζες, με καλές πρακτικές... Και στην εκπαίδευση, να ξέρεις. Παντού. Είναι ευρωπαϊκή νομοθεσία. Τι θετικό είναι συνέβη στην εκπαίδευση τα τελευταία 20-25 χρόνια. Έχει να κάνει με πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ακριβώς. Λοιπόν, το ότι έχουμε μια πιο μεγάλη αυλή που να τη θεωρούμε περίπου δική μας, το ότι μπορούν τα παιδιά μας να εργαστούν σε 27 χώρες, το ότι μπορεί να σπουδάσουν σε 27 χώρες, το ότι μπορούμε να ταξιδέψουμε οπουδήποτε και να νιώθουμε ότι θα μας συμπεριφέρονται ίσα. Ναι. Δεν δικαιούνται να μας συμπεριφέρονται διαφορετικά επειδή είμαστε Κυπραίοι, αν είμαστε στη Γαλλία. Οφείλουν να μας συμπεριφέρονται όπως συμπεριφέρονται στους Γάλλους. Τούτα τα πράγματα, κάποιοι, είπα στους προηγουμένως, ότι τα περνούν στα δεδομένα, ενώ είναι πάρα πολλά σημαντικά. Γιατί εγώ, επειδή ασχολήθηκα πάρα πολλά με το περιβάλλον, πριν να μπούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όταν δημιουργήσαμε τους φίλους του ΑΚΑΜΑ, το 1986, δημιουργήσαμε τους φίλους του ΑΚΑΜΑ στο τεϊοποτείο του Σίμητου Σουκιρόγλου, στη Λευκοσία. Ο Γιάννος, ο Ιωάννου και διάφοροι άλλοι άνθρωποι μαζευτήκαμε μετά που μας είπε ο Σίμης ότι επίεσε σε τούτη την υπέροχη περιοχή, αλλά θα την χτίσουν φαίνεται γιατί η εκκλησία έχει περιουσία, κάποιοι επιχειρηματίες έχουν περιουσία, θα την χτίσουν. Και είπαμε να πάμε να το δούμε τον τόπο, δεν τον ξέραμε το 1986. Και οργανώσαμε, θυμούμε ότι εγώ εργαζόμουν στον ΚΟΤ, έκλεισα τους τα ξενοδοχεία και το λεωφορείο και πήγαμε καμιά 40 πλάσματα και περπατήσαμε μέσα στον ΑΚΑΜΑ και είδαμε τούτο το πράγμα, το θαύμα της φύσης. Γιατί θαύμα και της φύσης είναι αποθετήρας βιοποικιλότητας απίστευτος ο ΑΚΑΜΑ. Με ενδυμικά φυτά που υπάρχουν αλλού στον κόσμο, το τοπίο του, τα κατάλοιπα, τα αρχιτεκτονικά των εγκαταλελειμμένων στιαθιών, των εκκλησίων, τα πράγματα. Ο ΑΚΑΜΑ είναι πολλά σπουδαίος τόπος, τέλος πάντων. Οπότε αποφασίσαμε να κάνουμε τους φίλους του ΑΚΑΜΑ. Ξέρεις πώς μας αντιμετωπίζα ως πράκτορες των Εγγλέζων, ότι θέλαμε να μην γίνει ανάπτυξη για να κάνουν γυμνάσια οι Εγγλέζοι στον ΑΚΑΜΑ. Ως ελαφρόν ηθών, διότι γυρίζαμε στον ΑΚΑΜΑ. Δηλαδή η αντιμετώπιση που είχαμε ήταν πλήρης απαξίωση. Και δεν είχαμε όμως κανέναν εργαλείο για να μας βοηθήσει. Τίποτε. Ο νόμος, οι νόμοι, ξέρεις, στην Κύπρο, όπως και σήμερα. Δηλαδή, κάνουμε έναν νόμο στη Βουλή, αλλά έχει δικαίωμα το Υπουργικό Συμβούλιο να κάνει παρέκκληση. Και τι κάνει το Υπουργικό Συμβούλιο, κάνει παρεκκλήσεις πάντα εις βάρος του περιβάλλοντος. Και εγώ θεωρώ το τούτο το πράγμα θεσμοθετημένη διαφθορά τη εκάστοτε κυβέρνηση που εξυπηρετά τους φίλους και τους γνωστούς. Δηλαδή, κάμε και εσύ ένα φωτοβολταϊκό πάρκο δαμέ, αλλά δεν πειράζει ότι να καταστρέψεις ένα δάσος, δεν πειράζει ότι να κόψεις τα πεύκα, δεν πειράζει ότι τούτη η περιοχή μπορούσε να είναι χρήσιμη γεωργική γη. Αλλά γιατί εσύ να κάνεις το φωτοβολταϊκό πάρκο και να κάτσεις να εισπράττεις υψηλή τιμή που είναι το κόστος της ανικανότητας μας, διότι συνδέσαν την παραγωγή των φωτοβολταϊκών ή των αιωλικών πάρκων
με το κόστος της αρχής ηλεκτρισμού που παράγει που μαζούτ και προσθέτει πάνω το κέρδος, τους ρήπους και όλα τα υπόλοιπα. Μα δεν γίνονται τούτα τα πράγματα. Οπότε θεωρώ ότι μόνο και μόνο ότι μας έδωσε τούτον το περιβαλλοντικό κεκτημένο είναι πολύ σημαντικό. Το ότι μετρούμε την ποιότητα του αέρα. Και ξέρουμε ότι, ας πούμε, στη Λευκοσία έχουμε πολλά κακή ποιότητα του αέρα. Και ξέρουμε ότι είναι η δεύτερη αιτία θανάτων η ποιότητα του αέρα. Τούτα τα πράγματα περνούσαν έτσι, ό,τι ήθελε ο καθένας έκανε. Τώρα δεν είναι έτσι. Αλλά δεν σημαίνει ότι είμαστε πολλά καλύτεροι. Γιατί είμαστε μια χώρα που πάσχει από βαθιά, οριζόντια, παντού διαφθορά. Ναι. Ουσιαστικά η διαφθορά είναι η δεύτερη φύση ή η κρυφή φύση του πολιτικού μας συστήματος. Να σου πω κάτι έτσι τώρα που βλέπω τα πράγματα. Μια φορά πήρε μια κυρία στο γραφείο. Απαντούσε η συνεργάτης μου, εγώ δεν ανακατώθηκα, αλλά την άκουα που της έλεγε, μα δεν κάνουν έτσι πράγματα η κυρία Ταλίδου. Επέμενε η κυρία, άκουα την άκουα. Όταν έκλεισε το τηλέφωνο, τι ήθελε να νομίζεις ότι η κυρία, έκαμε η ασφότεχνη της κιόλας, όχι η κόρη της, αίτηση και ήθελε να πάρω εγώ τηλέφωνο. Να σπρώξεις λίγο. Ναι, εν τω μεταξύ εγώ την ξέρα την κυρία. Αλλά τούτη η κυρία λέει της συνεργάτης μου ότι αν πάρει τηλέφωνο εγώ να την ψηφίσω. Άρα εγώ θεωρώ ότι είναι αμφίδρομη η διαφθορά. Δηλαδή, ξέρω πάρα πολλούς ανθρώπους που μιλούν για τη διαφθορά, μιλούν για τα μέσα. Αλλά χρησιμοποιούν τα ζώα. Αλλά όταν είναι η δική τους η σειρά, δεν πάει να σταθούν στη σειρά. Δεν πάει να σταθεί στη σειρά να περιμένει τη σειρά του. Θέλει να το βάλει που μπροστά κάποιος. Θέλει η αίτησή του να σπρωχτεί. Όταν μάθουμε να απαιτούμε, να μην μας κόφει κανένα στη σειρά, και να δεχόμαστε ότι ο άλλος είναι μπροστά από μας, και να το δεχόμαστε, και να δεχόμαστε ότι ο άλλος μπορεί να είναι καλύτερος από μας, άρα εκείνος που πρέπει να πάρει τούτη τη θέση τη συγκεκριμένη, εγώ θεωρώ ότι θα κάνουμε έναν άλμα. Όσον καιρό, και πρέπει ο καθένας να δει τον εαυτό του. Ναι. Ο καθένας πρέπει να εξετάζει τον εαυτό του. Αυτές είναι οι επαναστάσεις που πρέπει να κάνει ο καθένας μέσα του. Ήμουν στην Αθήνα και είδα έναν πολλά σπουδαίο θέατρο, το οποίο ξαναείδα πριν πάρα πολλά χρόνια στην Κύπρο, Εχθρός του Λαού. Τούτον το έργο είναι πάρα πολύ διδακτικό. Ότι είσαι επαναστάτης, και έρχεται μια στιγμή που πρέπει να αποφασίσεις το χρήμα, τη θέση ή την επανάσταση σου, την ιδεολογία σου. Τι είναι το δύσκολο το κομμάτι. Εγώ θεωρώ ότι η ζωή σου, όποιος μιλά εναντίον της διαφθοράς, η ίδια του η ζωή πρέπει να είναι υποδεγματική. Ναι. Δηλαδή, δεν πρέπει να κόφει δρόμο. Δεν πρέπει να ζητά διαφορετική μεταχείριση. Ναι, ο αγώνας ενάντια στη διαφθορά είναι ένας αγώνας δημοκρατικός και πρέπει όποιος τον κάνει, όντως, βεβαίως, και παιδείας. Πρέπει όποιος τον κάνει να αποδεικνύει την τέχνη του. Ενώ όπως το λέμε για τους ζωγράφους και για τους ποιητές το πράγμα, ότι πρέπει να είσαι πιστός στην τέχνη σου. Και ο αγώνας κατά της διαφθοράς απαιτεί ουσιαστικά και από τους που δεν διεξάγουν να είναι και εκείνοι καθαροί. Και είναι ένα μάθημα που πρέπει να το κάνουν και κάθε οικογένεια στα παιδιά της. Ναι. Έχει πολύ σημασία να λέμε στα παιδιά μας να πάει με τη σειρά σου, να πάει με την αξία σου. Δεν τα κατάφερες τώρα, να ξαναδοκιμάσουμε. Έχει μεγάλη σημασία να γίνεται ζωή εκπαίδευση από την οικογένεια. Ναι, και δυστυχώς εγώ πιστεύω ότι. Εντάξει, εμάς ήταν πάρα πολύ αυστηρό το περιβάλλον που μεγαλώναμε πάντα. Δηλαδή υπήρχε η σειρά, ξέρει ο καθένας τη θέση του. Στο λεωφορείο, όταν έμπαινε κάποιος πιο ηλικιωμένος, έπρεπε να σηκωστείς αυτόματα. Δηλαδή, δεν γίνεται να κάθεσαι εσύ και να στέκεται κάποιος πιο μεγάλης ηλικίας που σένα. Σήμερα, το πράγμα ούτε καν το σκέφτονται. Όταν μιλούσαν οι μεγάλοι, δεν δικαιούσαν να τους διακόπτεις. Υπήρχαν τούτα τα όρια. Σήμερα δεν υπάρχουν. Νομίζω ότι οι γονείς, στην προσπάθεια τους να είναι καλοί γονείς, κάπου χάσαμε την μπάλα. Κάπου νομίζω ότι ισοπεδωθήκαν κάποια πράγματα. Ναι. Τα παιδιά δεν έχουν τα ίδια δικαιώματα, δηλαδή, ξέρεις, με την έννοια του δικαιώματος ότι ό,τι ώρα θέλω να κοιμηθώ ή ό,τι ώρα θέλω να ξυπνήσω ή ό,τι θέλω πρέπει να το έχω. Το ό,τι θέλω πρέπει να το έχω τώρα. Άκουα έναν ψυχολόγο πριν λίγο καιρό που έκαμε μια συζήτηση και κατάλαβα ότι είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Στα αγγλικά λέγεται immediate gratification, δηλαδή άμεση
ευχαρίστηση, ικανοποίηση. Η άμεση ικανοποίηση δεν συνέβαινε τον καιρό που είμαστε εμείς. Εμείς ήταν, τώρα θα διαβάσεις, θα τελειώσεις τα μαθήματα σου, θα καθαρίσεις λίγο το σπίτι και μετά θα παίξεις. Θα δουλέψεις. Θα δώσεις κάτι. Θα δώσεις, δηλαδή το καλοκαίρι θα πάει να δουλέψεις 3 εβδομάδες, 4 εβδομάδες και μετά να έχεις χρήματα για να κάνεις κάτι. Τώρα τα παιδιά, γενικά ό,τι θέλουν, τους το δίνουν οι παραπάνω γονείς. Ναι. Υπάρχουν και μωρά που δεν τα έχουν τα πράγματα και είναι 19% των παιδιών στην Κύπρο στο όριο της φτώχειας. Ναι. Αλλά σίγουρα ότι τη φτώχεια που ζήσαμε εμείς. Είναι πολλά διαφορετικό. Και τούτο. Ναι. Δηλαδή η σύγκριση της φτώχειας που ζούσαμε εμείς της δεκαετίας του 70 και του 80 είναι πολλά διαφορετική από τη σημερινή φτώχεια. Ναι. Να το πούμε τούτο το πράγμα. Αλλά δεν έμαθαν οι γονείς του παιδιού τους ότι θα περιμένεις να το πάρεις τούτο το πράγμα. Δεν θα το πάρεις σήμερα, δεν θα το πάρεις αύριο, ούτε την άλλη εβδομάδα, θα το πάρεις τα Χριστούγεννα. Εμείς ξέραμε ότι παπούτσια. Ντρέπονται οι οικογένειες να μιλήσουν και με οικονομικούς όρους τα παιδιά τους. Ότι δεν έχουμε Δηλαδή, χρήματα δεν τώρα. έχουμε τώρα λεφτά ή δεν βγάζουμε τόσα ώστε να το ικανοποιήσουμε το πράγμα. Δηλαδή, ντρέπονται να μιλήσουν οι γονείς, ντρέπονται να πούν στα παιδιά τους ότι Ναι, μα δεν τούτο το πράγμα σημαίνει ότι θεωρείς ότι εκείνο που ήρθες που ως γονιός είναι υποχρέωση σου είναι να προσφέρεις στο παιδί σου που θέλει. Σου πω μια εμπειρία που είχα. Ήμουν στο σούπερ μάρκετ και ψωνίς. Πήγα να αγοράσω πέννες. Είχε μια μάμα με ένα γιο. Και συζητούσα για την κασετίνα που ήταν να αγοράσει. Και είπε ο γιος της μάμας, «Εν τη θέλω τούτη, διότι να νομίζουν όλοι ότι είμαστε φτωχοί». Εγώ στη σοφτή μου και περίμενα να ακούσω την αντίδραση της μάμας. Μόκο η μάμα, τίποτε. Εμένα με σόκαρε ότι τα μωρά στο σχολείο συζητούν για χρήματα. Συζητούν και βάζει μια πίεση στους γονείς το πράγμα, το παρατηρώ και εγώ. Και όπως σου είπα και πριν, έχω μια φοβία οι γονείς να ανοιχτούν στα παιδιά τους ό,τι αφορά την οικονομική κατάσταση. Και έτσι τα παιδιά τα περιμένουν όλα. Ναι, αλλά τούτον το πράγμα λέει ότι δεν καλλιεργεί ανθρώπους οι οποίοι να είναι ικανοί στη ζωή τους. Να είναι στέρεοι και να είναι ικανοί στη ζωή τους να διαχειριστούν την έλλειψη. Ότι πρέπει να αναβάλεις κάτι. Και να μην αισθάνεσαι δυστυχισμένος, δηλαδή να μην αισθάνομαι δυστυχισμένη ότι το αυτοκίνητο μου, παραδείγματος χάρη, δεν ξέρω τι αυτοκίνητο. Να μην εξαρτάται η ευτυχία σου από τα πράγματα. Να σου πω, είχαμε και ένα ψυχολόγο στην εκπομπή πριν κάποια επεισόδια και έλεγε ότι το γύρισμα του κινητού, ξέρεις που κάνουμε. Το browsing, ναι, επειδή διάσουν το instant gratification. Μπράβο, σωστό. Ακούσα το και εγώ που ψυχολόγο. Λοιπόν, το πράγμα χαλά όλες τις σχέσεις, διότι δεν θες να κουραστείς για τίποτε. Δεν θες να κουραστείς ούτε για τις προσωπικές σου σχέσεις, ούτε για τις φιλίες σου, ούτε για, ας πούμε, ένα παιδί του γυμνασίου του δημοτικού να καταλάβει ότι πρέπει να εργαστεί για να αποκτήσει πράγματα. Ότι... Εγώ ξέρω γονιούς, άκουσα, έχω εμπειρία, να ψάχνουν κάποιον να γράψει το dissertation του φοιτητή παιδιού τους και το παιδί τούτον ύστερα να θέλει να πιάσει δουλειά, ας πούμε, στο δημόσιο, στην κυβέρνηση αυτό. Τώρα αν θα δουλέψει τη δική του τη δουλειά, δεν με ενδιαφέρει. Αλλά τούτον το πράγμα, εγώ τους είπα, διαφθείρετε ήδη τα παιδιά σας. Μα είναι δυνατό, μάτρωσε να πιάσει το δίπλωμα. Μα τούτον το πράγμα είναι διαφθορά. Είναι καθαρή διαφθορά. Να το γράφει και το dissertation του. Όχι μόνο τούτο. Τι αυτοεκτίμηση είναι να έχει. Ποιο είναι το πλάσμα για τη ζωή του αύριο. Διότι αν δεν εκτιμάς εσύ τον εαυτό σου, πώς θα σε εκτιμήσει οποιοδήποτε άλλος. Τούτον το πράγμα όμως είναι οι γονείς που είναι υπευθύνοι. Θεωρούν ότι αγαπούν τα παιδιά τους. Εγώ θεωρώ ότι δεν τα αγαπούν τα παιδιά τους. Είναι τον εαυτό τους που αγαπούν. Ναι, χρησιμοποιούν τα παιδιά τους για να δείχνουν μια κοινωνική ανέλυξη. Τα παιδιά μου, ναι, αλλά τούτον το πράγμα δημιουργά ανθρώπους οι οποίοι μη κακό, μη γεννήτο. Εγώ θυμούμαι το τι σημαίνει ο πόλεμος για μας όλους. Τελειώσαν τα όνειρά σου. Τη μια ημέρα μπορεί να κάνεις οτιδήποτε, την επόμενη έχεις λεφτά να πας να σπουδάσεις, δεν έχει λεφτά τίποτε, οπότε πρέπει να μείνεις στην Κύπρο να κάνεις ό,τι μπορούσες, να βρεις μια δουλειά, να διαβάζεις όπως διαβάζα εγώ μόνος σου και να μπαίνεις να κάθεις εξετάσεις. Τούτα τα πράγματα όμως, εμείς είμαστε σκληροί, είμαστε σκληραγωγημένοι, ξέραμε τι σημαίνει
η απουσία των μέσων, ξέραμε τι σημαίνει ότι πρέπει να θκευάσεις. Δεν έχει άλλον τρόπο να περάσεις. Και εμάς η δική μας η γενιά εκείνη ήταν περήφανη για το αν τα παιδιά τους έκαναν πράγματα σημαντικά. Αλλάξαμε πάρα πολλά και θεωρώ ότι κάπου ετοιμάζουμε, προετοιμάζουμε τα παιδιά μας για το δύσκολο κόσμο, το οποίο, ξέρεις, το τραγικό είναι ότι ήρθε ο δύσκολος κόσμος. Ναι, Τώρα, το μέλλον είναι εδώ. Το μέλλον είναι εδώ και η τεχνητή νοημοσύνη ετοιμάζει στρατιές σαν έργο. Ο Χαράρη λέει ότι η εκπαίδευση που δίνουμε σήμερα είναι ανεπαρκής για να αντιμετωπιστούν οι προκλήσεις της εποχής. Και λέει ότι παιδεία η οποία δεν καλλιεργεί τα 4C, όπως τα ονομάζουν, το οποίο είναι critical thinking που σημαίνει κριτική σκέψη, cooperation, συνεργασία, να μάθουμε να συνεργαζόμαστε, communication, να μάθουμε να μιλούμε ο ένας τον άλλον, και το communication σημαίνει αφίδρομο, δηλαδή μιλώ εγώ, ακούεις εσύ, μιλάς εσύ, ακούω εγώ. Και γίνεται μια διαδικασία και μετακινούμαστε και από τις θέσεις μας. Ναι, αλλάσεις και θέσεις. Αλλάσεις και θέσεις. Και το τελευταίο, η δημιουργικότητα, το creativity. Λέει ότι μόνο οι άνθρωποι που έχουν τούτες τις δεξιότητες, έστω και αν χάσουν τις δουλειές τους, θα μπορούν να ξαναμπούν στο παιχνίδι. Οι υπόλοιποι, λέει, θα δημιουργήσουμε στρατιές ανέργων. Και λέει το ερώτημα, το ηθικό, το τεράστιο, τι θα γίνει με τις στρατιές ανέργων? Μπορούν τα κοινωνικά συστήματα που έχουμε σήμερα, των κοινωνικών ασφαλίσεων, να αντέξουν τούτους όλους τους άνεργους? 50% ανεργία. Τι θα γίνει? Ερώτημα μεγάλο. Άρα το ότι η παιδεία μας είναι η παιδεία που έχουμε σήμερα έπρεπε να μας κάνει όλους, και λέω με ποια έννοια, εγώ δεν είμαι ακαδημαϊκός, ούτε δάσκαλος είμαι, ούτε εκπαιδευτικός είμαι. Όμως ξέρω ότι οι καθηγητές του Πανεπιστημίου παραπονιούνται ότι πιένουν τα κοπελούθια. Και πας είναι άριστοι. Μπράβο. Τούτα τα πράγματα να τα βρούμε μπροστά μας. Άρα έπρεπε εμείς σήμερα, η σημερινή, οποιοσδήποτε, γονιός, εκπαιδευτικός, οποιοσδήποτε, έπρεπε να πετούμε παιδεία καλή. Για να μας θωρακίσει όχι μόνο τα παιδιά τα δικά μας, να θωρακίσει τον τόπο. Πιένουμε έχουμε εκπαιδευτικό σύστημα της δεκαετίας του 60 με κάποια φτασιδώματα. Έχεις απόλυτο δίκιο. Είναι παιδεία της δεκαετίας του 60, η οποία ο σκοπός της είναι να διατηρήσει ένα αφήγημα χωρίς αμφισβήτηση. Δεν υπάρχει αμφισβήτηση. Και δεν υπάρχει αμφισβήτηση. Η δουλειά τους είναι το εθνικό αφήγημα. Να μην γίνει συζήτηση για το πώς φτάσαμε ως εδώ. Ναι. Αυτή η δουλειά του σχολείου. Να καθορίζουν οι συντεχνίες το ποιοι θα πηγαίνουν στα δημόσια πανεπιστήμια και ποιοι θα αποκλείονται, για να μην φαίνεται η διαφορά. Εγώ θεωρώ ότι σε λιγότερο από 15 χρόνια θα έχουμε τεράστια. Θα φανούν τα προβλήματα. Θα φανούν τα προβλήματα. Το ένα το πρόβλημα είναι τούτο με την εκπαίδευση και την τεχνητή νοημοσύνη, η οποία θα φέρει τα πάνω κάτω στα εργασιακά. Ναι. Η τεχνητή νοημοσύνη θα αλλάξει απάνω. Ακόμα και η πρωτοβάθμια ιατρική θα επηρεαστεί σε βαθμό απίστευτο. Ναι. Δηλαδή η εξειδίκευση θα είναι το θέμα. Άρα θέλεις ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά να κάνουν τον κόπο, όχι απλά να πάω στο πανεπιστήμιο να πιω ένα δίπλωμα. Θέλει κάτι παραπάνω. Θέλει κάτι παραπάνω πλέον. Αλλά θέλει ανθρώπους οι οποίοι να μάθουν να προσαρμόζονται, να έχουν δεξιότητες, να μπορούν να αντιδρούν, να μάθουν να μαθαίνουν. Εν τούτον το πρόβλημα. Το ένα είναι τούτον που έχουμε. Το δεύτερο είναι ότι οδηγούμαστε με μαθηματική ακρίβεια προς μία περιβαλλοντική κρίση στην Κύπρο. Ναι. Είμαστε η χώρα που άντλησε σχεδόν την ολότητα των υδάτων. Δεν έχουμε. Οι υπόλοιπες χώρες έχουν 4.000 κυβικά ανακάτοικων, εμείς έχουμε 270. Αντιλαμβάνεσαι τι σημαίνει τούτο το πράγμα? Υπεραντλήσαμε τους πόρους. Δεν μάθαμε να κάνουμε καλή χρήση του νερού, γιατί κατακαιρματισμός. Εγώ θέλω να υπάρχει μόνο μία αρχή υδάτων στην Κύπρο. Μία. Όχι να έχει ΕΟΑ, Λεμεσού, ΕΟΑ, Λευκοσίας, ΕΟΑ. Εγώ, η άποψη μου, και το είπα πολλές φορές, μία αρχή υδάτων, η οποία θα ασχολείται με όλα τα ύδατα. Δηλαδή, με την ίδρυυση, με την άδρευση,
με το βιολογικό καθαρισμό και την επαναχρησιμοποίηση και το να κοιτάξει τους υδροφόρους, τα αποθέματα μας. Δηλαδή, μία αρχή η οποία θα είναι υπόχρεη και υπεύθυνη και για τα φράγματα να τα διορθώνει και για τις αφαλατώσεις και για το ποιος πιάνει πόθεν νερό. Τι σημαίνει κάποιος να θεωρεί ότι δικαιούται να πιάνει? Το νερό είναι δημόσιος πόρος. Να δικαιούται κάποιος να το πιάνει παράνομα και όταν το θέτουμε να μας βγάλουν εμάς που το ευκάλαμε το σκάνδαλο ότι είμαστε περίπου οι άνθρωποι που θέλουμε να καταστρέψουμε τους ανθρώπους. Ναι. Το νερό ανήκει σε όλους. Όποιος το πιάνει παράνομα είναι ποινικό αδίκημα το πράγμα. Και να γίνεται με μια υπογραφή ενός υπουργού, το νερό. Το νερό είναι η ζωή. Λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι όλο το θέμα του νερού είναι το επόμενο μεγάλο μας πρόβλημα, το οποίο πρέπει οπωσδήποτε να λύσουμε. Σήμερα. Το άλλο είναι ότι φτάνουμε σαν Κύπρος σε μια κατάσταση σύγκρουσης πλέον. Σε ποιον τομέα? Δηλαδή, οι πόλεις μεγαλώνουν με έναν τελείως λαθασμένο τρόπο. Η κυκλοφορία, το κυκλοφοριακό, στο τέλος θα δούμε φόνους μες στους δρόμους, έτσι όπως πάμε. Δηλαδή ο άνθρωπος ο οποίος είναι να κάνει μια απόσταση 2 χιλιόμετρων, παίρνει του 40 λεπτά, πλέον τα πράγματα θα εκτροχιαστούν. Λοιπόν, τούτο το πράγμα δεν το αντιμετωπίσουμε. Δεν το αντιμετωπίζεις αυτό το πράγμα με το να κάνεις δρόμους και άλλους δρόμους. Δεν μπορούμε να κάνουμε την Κύπρο έναν τεράστιο αυτοκινητόδρομο όλη την Κύπρο. Άρα έπρεπε ήδη να σκεφτόμαστε ότι πώς θα φύγουμε τα αυτοκίνητα από τους δρόμους. Ο μόνος τρόπος για να φύγουμε τα αυτοκίνητα από τους δρόμους είναι δημόσιες συγκοινωνίες. Άρα έπρεπε να κάτσουμε να πούμε τι δημόσιες συγκοινωνίες μπορούμε να κάνουμε τώρα που τα κάναμε όλα θάλασσα, που τα χτίσαμε. Ποιους δρόμους να καταργήσουμε και να βάλουμε τρένα, Πού να τα βάλεις? τραμ. Ναι, τούτο που λέω. Λέω, να βάλουμε. Ναι, λαλό. Έχουμε τον παλιό δρόμο Λευκωσίας Λεμεσού. Να βάλουμε εκεί το τραμ. Πού μπορούμε να το κάνουμε? Δηλαδή πρέπει να σκεφτούμε. Εγώ ήθελα να έρθω Λάρνακα. Γιατί να έρθω με το αυτοκίνητο μου? Και να μην έχεις έναν ασφαλή τρόπο, εύκολο να μπω μέσα σε έναν τραμ να με φέρει μια χαρά. Και να κάτσεις στο σταθμό σου να φύγεις. Και να πάω στο σταθμό μου, ούτε να κινδυνεύω, ούτε να οδηγώ μες στη νύχτα, ούτε τίποτε. Μπορεί να δουλέψεις κιόλας. Ακριβώς, να διαβάσεις το βιβλίο σου, να δουλέψεις, να κοιμηθείς. Όπως γίνεται στο εξωτερικό. Τούτον το πράγμα, γιατί τόσα χρόνια δεν έγινε? Εγώ πιστεύω ότι ο μόνος λόγος που δεν έγινε ήταν γιατί υπήρχαν συμφέροντα τα οποία ήταν εναντίον του να έχουμε δημόσιες συγκοινωνίες. Ναι. Λοιπόν, αν δεν τα λύσουμε τα προβλήματα, η Κύπρος θα γίνει ένας τόπος αβίωτος. Ναι. Ήδη το να κυκλοφορήσεις, λες, μα πώς μπορεί τούτος ο κόσμος, τούτοι οι πολίτες, οι οποίοι κάθε μέρα πρέπει να πάνε να πιάνουν τα κοπελούθια, που τα ιδιαίτερα να τα πάρουν εκεί. Πρώτα απ' όλα δεν έπρεπε να υπάρχουν ιδιαίτερα. Σήμερα αναγκαστικά κάνουν όλα τα παιδιά ιδιαίτερα. Γιατί, τι παιδεία είναι τούτη που καταρχάς έπρεπε να υπάρχουν ολοήμερα σχολεία. Όλα τα σχολεία έπρεπε να ήταν ολοήμερα. Εννοείται τούτο και στις βασικές προτάσεις. Εμένα ο γιος μου πήγε στο εξωτερικό σχολείο, πήγαινε το πρωί και έρχεται το απόγευμα και ήταν ταϊσμένος, έκαμε τα μαθήματα του, είχε και λίγο homework στις μεγάλες τάξεις σπίτι, αλλά ήταν και γυμνασμένος, ήταν και έκαμα μουσική, ταϊσμένος. έκαμα γυμναστική, τρώαν το μεσημέρι. Οι γονείς της Κύπρου, εγώ θεωρώ ότι πραγματικά στη σήμερον ημέρα είναι πολύ δύσκολο να είσαι γονιός στην Κύπρο. Πάρα πολύ δύσκολο. Εκτός που θέλεις πάρα πολλά χρήματα, και κατά τα άλλα θέλουμε να κάνουν παιδιά. Σπίτια να μένουν δεν υπάρχουν. Οι νέοι άνθρωποι. Νοικιά στα 1.500 ευρώ. Ένα διαμέρισμα τώρα. Ένα διάρρη τώρα. Ένα διάρρη τώρα να πρέπει να διάσει 900 ευρώ. Και σίγια 200. Μα ντροπή μας το πράγμα. Ντροπή του κράτους. Πού δεν φτάσαμε? Που άφηκε οι πολιτικές του κράτους. Αυτές είναι οι πολιτικές. Διότι όταν κάνεις μια πολιτική, έναν κράτος νούσιμο, πρέπει να κοιτάζει και τι επίδραση θα έχει. Πάνω στους και πολίτες, άρα, στον κόσμο. ακριβώς, εμείς αποφασίσαμε ότι θα ξυπουλούμε την Κύπρο Μάλιστα. στους πλούσιους απατεώνες αυτού Για του τα κόσμου. διαβατήρια. Εδώ κάνουμε στο κάθε απατεώνα του εις διαβατήριο. Μπράβο, και τώρα προσπαθούμε να τα πιάσουμε πίσω και να δούμε σε πόσα δικαστήρια θα καταλήξουμε. Και δεν μας διούν και αριθμό, ξέρεις. Είναι μυστικά της μασονίας τούτα. Ναι. Ζήτησα 100 φορές, ειδικά για κάποιους που βλέπω ότι είναι σε λίστες για κυρώσεις, και είναι με το σταγονόμετρο που τα πιάνεις. Και ό,τι η πληροφορία μου διούν, που πάνω είναι απόρριτο για να μην μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε. Λοιπόν, έναν κράτος το οποίο
Είναι μυστικοπαθές σε τέτοιο βαθμό για το ποιοι έπιασαν υπηκότητα. Και ποιους θα πιάσεις πίσω την υπηκότητα, γιατί αποδειχτήκαν ότι δεν έπρεπε να έχουν την υπηκότητα. Αντιλαμβάνεσαι τι κράτος είναι. Το ένα είναι τούτο. Το δεύτερο όμως είναι ότι η ζήτηση μεγάλη όταν ξεκινήσαν τα πάντα να χτίζονται οι επαύλεις για τους πλούσιους και τα παραθαλάσσια. Μπορεί να μου εξηγήσει κάποιος ποια πολεοδομία έδωσε τις άδειες σου. Ακριβώς. Παρέκκληση λέει του Υπουργικού Συμβουλίου. Πόσες? Του Υπουργικού Συμβουλίου που εδιένεν του Προέδρου τα και του διαβατήρια. Γαμπρού. Δηλαδή αυτά τα πράγματα δεν γίνονται σε έναν κανονικό κράτος. Λοιπόν, έγιναν τούτα τα πράγματα. Αυξηθήκαν οι τιμές. Θέλουμε λέει να φέρουμε ξένες εταιρείες. Μάλιστα, να φέρουμε ξένες εταιρείες. Φέρετε ξένες εταιρείες. Έρχονται, διούν ψηλούς μισθούς στους υπαλλήλους τους. Οι ψηλοί υπαλλήλοι μπορούν να νοικιάσουν το διαμέρισμα των 1.000 και το. Ναι. Ο Κυπραίος ο γέριμος που ο μισθός του είναι καθυλωμένος που το 2013 στα 1.200 και στα 1.300, πώς θα ζήσει. Καλά, τούτον το πράγμα δεν μπορεί να το σκεφτεί κανένας. Δεν μπορεί να το σκεφτεί ο πρόεδρος, δεν μπορεί να το σκεφτεί ο υπουργός του. Θέλεις και μήνυμο 150 ευρώ ψώνισμα την εβδομάδα για να. Οπότε εγώ λέω ότι ο υπόλοιπος ο κόσμος που πιάνει 1.300, πώς το βγάζει, 1.400, 1.500, είναι για αυτό που είναι θυμωμένος ο κόσμος. Και είναι για αυτό που έχουμε τούτην ούλη την αντίδραση. Και είναι για αυτό όμως που θα οδηγηθούμε σε μια κατάσταση η οποία τούτος ο θυμός, αντί να μας οδηγήσει σε μια κατάσταση λύσης, θα μας οδηγήσει σε παραπάνω πρόβλημα. Σε παράλυση. Διότι θεωρώ ότι ο κόσμος που είναι θυμωμένος. Ο θυμός του Χορκάτη, το στραρή παροιμία. Θυμός του Χορκάτη, ζημιά του Πουτζούτου. Ζημιά του Πουτζούτου. Ναι. Δηλαδή, επειδή ακριβώς να θυμώσουμε με λάθος τρόπο, θυμώνουμε με λάθος τρόπο. Όχι, θυμώνουμε, σωστά θυμώνει ο κόσμος. Εγώ θεωρώ ότι ο κόσμος σωστά θυμώνει. Κύριε, είσαι κράτος, είσαι κυβέρνηση, είσαι βουλή. Πώς αφήκετε τα ενίκια να βγουν τζιβάνω. Πώς αφήκετε τούτο το πράγμα να βγει εκτός ελέγχου. Εμείς έχουμε πρόταση. Εμείς στο Βόλτ έχουμε πρόταση. Και λέω, υπάρχει απόθεμα. Οικιστικό απόθεμα υπάρχει πολλά μεγάλο στην Κύπρο. Εγώ που περπατώ, επειδή μου αρέσει και πολλά να περπατώ, η μισή Λευκοσία είναι όφκερη. Γιατί, κύριοι, εκείνα τα σπίτια τα οποία δεν χρησιμοποιούνται, είναι αδρανή, γιατί δεν τα φορολογείς? Εγώ λέω ότι εμένα το σπίτι μου, μένω στο σπίτι μου, πιο χαμηλή. Στο εξωτερικό έτσι είναι. Όταν είναι το σπίτι σου, έχει χαμηλή φορολογία. Όταν είναι οίκημα το οποίο ενοικιάζει, είτε σπίτι, είτε διαμέρισμα, είτε μαχαζίνι, είτε οτιδήποτε, παραπάνω η φορολογία σου παρά αν το χρησιμοποιείς εσύ. Αν όμως είναι αδρανές, είναι ακόμα πιο μεγάλη. Άρα αναγκάζεσαι, κάμε κάτι. Το βγάλεις έξω. Κάμε κάτι. Διόρθως το ρευκάτο στην αγορά. Γιατί αν ήταν όλα τα ακίνητα μέσα στην αγορά, η προσφορά θα ήταν πιο μεγάλη, άρα οι τιμές θα πήγαιναν προς τα κάτω. Γιατί δεν κάνει κάτι το κράτος για το πράγμα? Έκαναμε φορολογική μεταρρύθμιση. Εμείς εισηγηθήκαμε το πράγμα. Δεν πήγε μέσα στη φορολογική μεταρρύθμιση. Έβαλαν μας ένα χ. Γιατί μας έβαλα χ? Μόνο εσύ ψήφισες υπέρ της φορολογίας των αδρανών περιουσιών, έτσι. Ναι. Όλα τα κόμματα εναντίον. Μόνη μου, σήκωνα το χέρι μου έτσι μόνη μου. Μου έλεγαν, ξέρεις, μου είπα, μην την βάλεις στην τροπολογία, γιατί αφού θα την βάλεις. Είπα, όχι, πρέπει να βάλει, για μας είναι πολιτική θέση του το πράγμα. Διότι εγώ θέλω ο νεαρός και η νεαρή που του λέμε πρέπει να κάνετε παιδιά, γιατί έχουμε πρόβλημα με το δημογραφικό. Και λέω, καλά, πού να κάνει τα παιδιά του, μες στο σπίτι του παπάτσι και της μάμας, στο δωμάτιο των παιδικών. Πού θα κάνει τα παιδιά? Μετά που να τα κάνει τα παιδιά, πού θα πάει σχολείο το παιδί, ποιος θα πληρώνει? Εμείς εβάλαμε πρόταση, οι πάνες παραδείγματος χάρη, το μωρό, να μην έχουν ΦΠΑ. Ναι. Αφού το μωρό θέλει πάνες και ο ηλικιωμένος θέλει πάνες. Να βάλεις ΦΠΑ πας στις πάνες. Μην βάζεις, δηλαδή έλα, δώσε κίνητρα στον κόσμο, δηλαδή βοήθα τον άνθρωπο που πραγματικά θέλει να κάνει οικογένεια. Και το βοηθάς τον άνθρωπο που θέλει να κάνει οικογένεια, όχι απλά με τη φορολογική απαλλαγή. Εγώ δεν είναι τούτο. Δώσ' του σπίτι πρόσβαση σε στέγαση, η οποία να είναι προσιτή. Εγώ δεν σου λέω να χτίσεις το κράτος. Κάμε πολιτικές όμως. Γιατί να έχουμε, εσύ στην Λάρνακα έχει ακίνητα τα οποία είναι άδεια? Βεβαίως έχει. Να τα καταγράψεις, κύριε, ή κάθε δήμος να τα καταγράψει και να στείλεις ειδοποίηση. Εμείς έβαλαμε πρόταση, για να καταλάβεις, όταν κάναμε την μεταρρύθμιση της τοπικής αυτοδιοίκησης, εγώ έβαλα πρόταση ότι τα σπίτια
τα οποία είναι εγκαταλελειμμένα, με μια ειδοποίηση ο Δήμος να ειδοποιεί τους ιδιοκτήτες και τους λέει: έχετε τόσο καιρό να το διορθώσετε. Διότι ξέρεις, είναι μεγάλο πρόβλημα να ζεις εσύ σε μια γειτονιά και δίπλα σου να έχει ένα σπίτι το οποίο είναι εγκαταλελειμμένο και πέφτουν τα κεραμίδια και αρχίζει το πρόβλημα να το έχει η γειτονιά. Και είπα ότι θα στέλνεις ειδοποίηση. Αν δεν υπάρχει ανταπόκριση, να το παίρνει ο Δήμος, να το διορθώνει, να τον νοικιάζει, τα λεφτά να πηγαίνουν μέχρι να ξοφληθεί το κόστος και μετά να το πιάνει ο ιδιοκτήτης. Αλλά με τούτον τον τρόπο ήταν να μπουν και πάρα πολλά σπίτια. Να φτιαχτούν και γειτονιές. Είχαμε 1,2 δις που την Ευρωπαϊκή Ένωση το Ταμείο Ανάκαμψης. Εντάξει, εγώ είπα ότι το Ταμείο Ανάκαμψης, εκτός που κατά την άποψη μου η ψηφιοποίηση πάει λάθος, διότι όταν η ψηφιοποίηση δεν είναι να βάλεις φόρμες μέσα, η ψηφιοποίηση είναι να υπάρχει η διάδραση μεταξύ όλης της κυβέρνησης, ούτως ώστε. Σύνδεση όλων των υπηρεσιών. Ακριβώς. Εσύ είσαι της τεχνολογίας του, της ξέρεις τα. Εγώ διαβάζω τα. Εμείς καταλήξαμε να είναι η ψηφιοποίηση, να μπαίνουμε να βάλουμε τη φόρμα και ούτω καθεξής. Τούτα τα πράγματα δεν είναι ψηφιοποίηση. Ψηφιοποίηση σημαίνει να μην χρειάζεται ο άνθρωπος να πάει σε καμιά υπηρεσία. Ψηφιοποίηση σημαίνει βάλω το κομπιούτερ μου δαμέ και έχω σχέση με το κράτος, με τον κωδικό μου, με την ταυτότητα μου. Και τα τέλειωσε, πάντα και γίνονται από τέλειωσε. εκεί. Και τέλειωσε. Που σημαίνει αποσυμφορίζονται οι δρόμοι. Αλλά πέραν τούτου, εγώ λέω το εξής. Ότι έβαλουν για ψηφιοποίηση, κάνουν διάφορα. Βάλαν ηλεκτρονικό πορτοφόλι να βγάλουμε ταυτότητες. Δεν πάει ο κόσμος. Εύκολα ταυτότητα ηλεκτρονική. Σκορευτήκες. Χριστέ μου, Θεέ μου, λαλάω, μα τώρα τούτοι οι άνθρωποι είναι σοβαροί. Εγώ επειδή ασχολούμαι με. Ενώ δουλεύω με κομπιούτερ, μια ζωή. Ξέρω πάρα πολλά από κομπιούτερ. Παρόλο που είμαι σε μια ηλικία, η δουλειά μου είναι πάντα στο κομπιούτερ. Δυσκολεύτηκα πάρα πολλά. Και λέω καλά, ο παραπάνω κόσμος δεν να κάνει την ηλεκτρονική ταυτότητα. Πρέπει να κάνουμε νομίζω 30.000 και 10.000 έγιναν. Ναι, οι πρώτοι που κάνουν νομίζω ήταν και δωρεάν. Ναι, εγώ έπιασα τη δωρεά. Διότι μόλις άνοιξε το σύστημα, μπήκα μέσα, αλλά πρέπει να σου πω ότι δυσκολεύτηκα πάρα πολύ. Εγώ θεωρώ ότι έχουμε πρόβλημα με την ψηφιοποίηση πλέον και το digital, την ψηφιοποίηση του κράτους που λαλούμε. Αλλά εγώ θεωρώ ότι πάρα πολλά λεφτά πρέπει να μπουν στο θέμα της στέγασης. Ναι. Διότι για μένα το πιο σημαντικό που έχει υποχρέωση έναν κράτος είναι να διαφυλάξει τη δημοκρατία. Και όταν έχεις κόσμο ο οποίος είναι θυμωμένος, τότε η δημοκρατία είναι σε κίνδυνο. Ναι. Άρα, για να μπορέσεις να απαντήσεις στην κατάσταση των καιρών, στα τέρατα των καιρών που δημιουργούνται, σημαίνει ότι πρέπει να λύσεις τα προβλήματα του κόσμου. Και το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι η στέγαση. Ναι. Η στέγαση, το κυκλοφοριακό και το κόστος της ζωής. Διότι δεν μπορεί ο άλλος κάθε μέρα να μπαίνει να θωρεί στα social media τον άλλον να κυκλοφορά, να πηγαίνει εξωτικές διακοπές, όλη μέρα να διακοπές, εστιατόρια, τσέντες, μάρκες, ρούχα, πράγματα, και εκείνος να νιώθει ότι είμαι καλά, εγώ πού ζω. Δηλαδή, τούτο το πράγμα δημιουργεί οργή. Και η πολιτική, και λέω τούτο το πράγμα, παρόλο που και εγώ είμαι πολιτικός, φαίνεται να το κατανοούν το πράγμα, γιατί οι ίδιοι φαίνεται ότι δεν έζησαν ποτέ τούτη την κατάσταση. Ναι. Και ζούμε σε μια φούσκα. Και είναι πρόβλημα τούτο. Πρέπει να λυθούν τα προβλήματα τούτα και πρέπει να λυθούν επίγον. Άρα, εγώ θεωρώ ότι το Ταμείο Ανάκαμψης έπρεπε να είναι στοχευμένο να λύσει προβλήματα. Να σου πω ένα παράδειγμα. Στην παλιά Λευκοσία, ο Δήμος ανέλαβε και διορθώνει τις προσώψεις στο σπιτιό. Διορθώνει τις προσώψεις στο σπιτιό, διότι οι ιδιοκτήτες δεν σε διορθώνα, για να φαίνεται η πόλη ωραία. Και πάει εγώ από πού και ως πού. Από πού και ως πού. Εγώ θέλω το Δήμο να έρθει να πει ότι όποιος στο Παρίσι, παραδείγματος χάρη, κάθε 10 χρόνια είσαι υπόχρεος να διορθώσεις την πρόσωψη του σπιτιού σου, γιατί δεν δικαιούσε να φύγει στο σπίτι σου να ρημάδι μες στο Παρίσι. Λοιπόν, βάλε κανονισμούς, και εν τούτο που ξεκίνησα να πω, ότι εμείς έβαλαμε ότι έπρεπε να τα πιάνει ο Δήμος. Μας είπαν τότε καλύτερα να μην το βάλουμε στο περιδήμο και στην τοπική αυτοδιοίκηση, τούτη την τροπολογία που θέλαμε να βάλουμε με οθιοπέμπτου, να το βάλουμε, λέει, στον περιοδόν και οικοδομό. Ακόμα και τον περιοδόν και οικοδομό είναι να τον αλλάξουμε. Δεν γίνεται. Τα μπαλκόνια, να πέφτουν τα μπαλκόνια πας σε κεφαλάδες των πλασμάτων και να μην μπορείς να έχεις μια νομοθεσία που να λαλεί ότι είσαι υπόχρεος. Είσαι υπόχρεος. Διαφορετικά ενάρτω και είναι αυτόφορο. Θα σε συλλάβω.
Τι σημαίνει τούτο το πράγμα, δηλαδή να κινδυνεύει ο άλλος ο άνθρωπος επειδή εσύ θεωρείς ότι μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Τούτα τα πράγματα δεν φαίνεται το πολιτικό μας σύστημα να τα αντιλαμβάνεται στη διάσταση την να τα θεωρεί επίγουσα. σημαντικά ή να τα θεωρεί επίγοντα. Για μένα είναι πάρα πολλά επίγοντα όμως, γιατί Ναι. καλλιεργούν το θυμό, θρέφουν την απαξίωση και η δημοκρατία βρίσκεται σε κίνδυνο αυτή τη στιγμή. Όχι μόνο στην Κύπρο, και στην Ευρώπη και σε όλες τις χώρες. Και στην Ευρώπη ισχύουν τα πράγματα. Ναι, διότι παντού έγιναν τούτα τα λάθη. Όταν το Λονδίνο το αγόρασε, το κεντρικό Λονδίνο το αγόρασαν οι πλούσιοι Άραβες και οι πλούσιοι Κινέζοι και οι πλούσιοι Ρώσοι, φυσικά. Δηλαδή είναι λάθος. Οι επενδύσεις δεν έπρεπε να ήταν σε ακίνητα. Ποτέ Ναι. δεν έπρεπε να ήταν σε ακίνητα. Ναι. Οι επενδύσεις έπρεπε να ήταν σε εταιρείες, σε βιομηχανίες, Στις βιομηχανίες. σε λιμάνια, σε νοσοκομεία, έτσι έπρεπε να ήταν οι επενδύσεις. Να θέλεις, κύριε, να πάρεις υπηκότητα, ωραία, έλα εδώ, θα χτίσω τούτο το νοσοκομείο, θα κάνω γεριατρίων για τους ηλικιωμένους, τους οποίους πρέπει να κοιτάζουμε με άλλον τρόπο. Θέλω επενδυτές. Λοιπόν, και τούτο το νοσοκομείο θα μου στοιχήσει 200 εκατομμύρια. Ωραία. Θέλω 100 επενδυτές, το 2 εκατομμυρίων, και εγώ θα σας δώσω διαβατηρίο. Μάλιστα. Τούτο να κάνεις. Μάλιστα. Γιατί δεν το κάμα. Να κάνεις και κοινωνική πολιτική. Να κάνεις κοινωνική πολιτική, να μην δημιουργήσεις πίεση πάνω στην αγορά των ακινήτων, να κάνεις έργα. Κάμε 8 νοσοκομεία. Κάμε το πανεπιστήμιο που θέλεις, το άλλο στην Πάφο που λέει. Έλα, θέλω να μου επενδύσεις εδώ. Αλλά προτιμήσα να τα βάλουμε στην τσέπη τους. Η επένδυση στα κινήτα αποβαίνει καταστροφική. Έλυσε κάποια προβλήματα, ίσως κάποιων κλάδων για κάποιο διάστημα. Ναι, αλλά είχα δημιουργήσει και πρόβλημα η κλάδη τούτη, γιατί όταν έγινε το κούρεμα, τα 5,5 δις που μας ελήφκονταν ήταν τα χρέη που είχαν οι εταιρείες ανάπτυξης γης. Developers, λεγόμενοι. Κουρεύτηκε όμως ο κόσμος. Εκείνοι δάνεια που πιάνναν. Ενώ ο κόσμος είχε καταθέσεις. Και ύστερα έγινε το πρόγραμμα με τα διαβατήρια, πάλι για να καταφέρνουν. Και δώσαν παρεκκλήσεις. Πήρε αποφασίσει το Υπουργικό Συμβούλιο και έδωκε παρεκκλήσεις για έναν όροφο, για 2 όροφους, για 3. Πόσα χρόνια να πάνε τούτες οι παρεκκλήσεις? Που το 2013 φτάσαμε στο 26, 13 χρόνια. Και ακόμα βλέπουμε να χτίζουν παραπάνω ορόφους, να χτίζουν πύργους, να βλαστούν βασικά πύργοι. Ναι, ήταν να κάνει σε καλύτερη εγκατάσταση ακόμα. Αλλά η Λεμεσός, έτσι μπαίνοντας από μακριά που τη βλέπεις, λες πού είναι να πάει το πράγμα? Πού θα πάει? Δηλαδή είχαμε πόλεις όμορφες, μεσογειακές. Τώρα αν πάει στο Ντουμπάι, στον Μπαχρέιν, τούτο το πράγμα που βλέπεις. Αλλά και είναι ερήμος. Ναι. Εμείς είμαστε Κύπρος. Ναι, έχεις τόσα πράγματα να αναδείξεις. Είναι κρίμα. Πώς είδες την εμπειρία σου στη Βουλή? Δύσκολα γιατί καταρχάς το ότι είμαι μόνη μου. Το δεύτερο είναι αν θέλεις να κάνεις δουλειά, να πρέπει να εργαστείς πάρα πολλές ώρες. Δηλαδή είναι ατέλειωτες οι ώρες του θκευάσματος του. Εγώ συμμετέχω σε 4 επιτροπές. Πρέπει να σου πω ότι δεν έλειψα ποτέ μου. Μόνο μια φορά που έπαθα κορονοϊό έλειψα, γιατί δεν μπορούσα να κολλήσω στους συναδέλφους μου. Και όταν είμαι σε αποστολή, δεν έλειψα από συνεδρία της Βουλής. Και θεωρώ απαράδεκτο το ότι η Βουλή δεν εφαρμόζει τον κανονισμό της. Και τούτο το πράγμα είναι τα κόμματα τα οποία κυβερνούν τη Βουλή, τα κόμματα τα κοινοβουλευτικά τα λεγόμενα, δηλαδή όσοι έχουν κοινοβουλευτική ομάδα, παίρνουν τις αποφάσεις. Κατ' εμένα έχουν ευθύνη τεράστια για το κατάντημα μας. Το ότι δεν μας σέβεται ο κόσμος, εγώ πιστεύω ότι έχουν ευθύνη τα κόμματα, γιατί δεν μπορεί ένας άνθρωπος να είναι βουλευτής και να είναι τουρίστας. Να κατεβαίνει όποτε θέλει, να σύρνει σλόγανς και να φεύγει. Εγώ θεωρώ ότι έπρεπε σε κάθε συνεδρία, και το εισηγήθηκα, και μόνο να εισηγήθηκα ότι εκεί που είναι οι βουλευτές έπρεπε να υπάρχουν οι ταπέλες με τα ονόματα του καθενός. Όταν λείπουν σε αποστολή να σηκώνονται, όταν δεν λείπουν σε αποστολή να είναι εκεί για να μπορεί να βλέπουν και οι δημοσιογράφοι και όλοι. Στα πρακτικά έπρεπε να κυκλοφορούν. Έπρεπε να βγαίνει
πόσες φορές λείπει ο καθένας. Και έπρεπε να φερείται από τον μισθό τους. Είτε λείπουν από την Ολομέλεια, είτε από τις επιτροπές. Εγώ θεωρώ, και το είπα και στην Πρόεδρο όταν αναλάμβαναν, ότι για να εξυγχρονιστεί το κράτος πρέπει να εξυγχρονιστεί η Βουλή. Και εγώ θεωρώ ότι δεν έγινε βήματα για εξυγχρονισμό της Βουλής. Καλοπισμός έγινε, αλλά εξυγχρονισμός δεν έγινε. Εγώ θεωρώ ότι είναι απαράδεκτο το σύστημα μας, το ηλεκτρονικό που έχουμε. Δηλαδή, η ιστοσελίδα μας, επειδή εγώ έμαθα να δουλεύω με ιστοσελίδα πραγματικά πάρα πολλά σπουδαία του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, που όλα τα έγγραφα είναι πάνω στην ιστοσελίδα. Δεν χρειάζεται να κατεβάζεις τίποτε. Ενώ εμείς όλη μέρα στέλνουμε έγγραφα. Μπορεί σε μία ημέρα να πάρεις 50 emails με attachments. Σκέφτου μόνο την ώρα που παίρνει την αρχιοθέτησή τους. Λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι η Βουλή έπρεπε η ίδια να έχει ένα σύστημα, όπως με σερβερ δικών της, που να έχει όλα τα έγγραφα της κάθε Ολομέλειας, όλα τα έγγραφα της κάθε επιτροπής. Δηλαδή, δεν μπορεί συνεχώς να μου έρχεται να έχω επιτροπή και ξαφνικά να παίρνω τούτον το γράμμα, έστειλε το ΙΟΕΦ, τούτον έστειλε το ΙΟΚΕΒΕ, όχι. Τα έγγραφα της κάθε συνεδρίας έπρεπε να ήταν στην κάθε συνεδρία και να μπορεί ο βουλευτής να μπαίνει, να τα θκευάζει όλα, να θκευάζει το θέμα, να το μελετά. Θεωρώ ότι δεν έγιναν τα βήματα που έπρεπε, δεν εφαρμόζεται ο κανονισμός. Θεωρώ ότι πρέπει να είναι πολύ αυστηρός ο κανονισμός που έχει σχέση με την ομιλία στη Βουλή. Με ποια έννοια. Παραδείγματος χάρη στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, όταν αποφασιστεί για ποια θέματα θα γίνουν, γιατί έχει πάρα πολλά θέματα που συζητούνται σε κάθε Ολομέλεια. Είναι 4 μέρες η Ολομέλεια του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, στο Στρασβούργο γίνεται η Ολομέλεια βάσει των συνθηκών. Υπάρχουν πολλοί που λαλούν γιατί πηγαίνουν στο Στρασβούργο, αλλά είναι βάσει το συνθηκό, γιατί το Στρασβούργο ήταν η πόλη. Και άμα να καταλάβεις. Ξέρω την ιστορία. Άλλασε από Γερμανία, Γαλλία, άλλασε ανάλογα 100 χρόνια πολέμου. Συμβολίζει βασικά την Ένωση της Ευρώπης και είναι πολλά συμβολικό το ότι την ονομάσαν πρωτεύουσα και εκείνη της Ευρώπης. Λοιπόν, 4 μέρες. Αλλά δεν συζητούνται όλα τα θέματα που να ψηφιστούν. Συζητούνται κάποια θέματα, επιλέγονται. Και εκεί ο καθένας έχει ο χρόνο του. Τόσο χρόνο η Επιτροπή, η οποία να κάνει την παρέμβαση, τόσο χρόνο το Συμβούλιο. Τώρα, ας πούμε, εμείς που αναλαμβάνουμε την Προεδρία του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ένας από τους υπουργούς μας θα πρέπει να είναι στη συζήτηση που θα γίνεται στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Είτε τότε ήταν ο κ. Μαυρογιάννης, τώρα να είναι η κυρία Ραουνά ή μπορεί να είναι και ένας άλλος υπουργός. Γιατί πρέπει να μιλήσεις εκ μέρους του Συμβουλίου. Άρα έχει το χρόνο του ο εισηγητής του θέματος, γιατί για το κάθε θέμα υπάρχει ο εισηγητής, τον οποίο διορίζει το Ευρωπαϊκό Κοινοβουλίο, ο εισηγητής της έκθεσης, ας πούμε, και γίνεται η συζήτηση. Και ξέρει ο καθένας ότι έχεις 1 λεπτό, 1,5 λεπτό, έτσι. Πέρασαν κόφκου σου το μικρόφωνο. Εμείς σε κάθε Ολομέλεια γίνονται τσακωμοί για το ποιος εμίλησε, πόσον εμίλησε, τι εμίλησε. Κάθε φορά ξανασυζητούμε από την αρχή το θέμα. Ενώ έπρεπε να είναι αυτόματον τούτο. Έχει τόσο χρόνο. 65 χρόνια κοινοβουλίου. Εμείς ψηφίζουμε και δεν μπορούμε να προλάβουμε να δούμε τι ψηφίσαμε. Ένα σύστημα το οποίο έπρεπε να δείχνει, έπρεπε να είναι πολλά πιο φιλικό και προς τους δημοσιογράφους και προς το κοινό και προς εμάς. Λοιπόν, ξέρετε ότι δεν αναρτούνται οι ψηφοφορίες. Ξέρετε ότι ζήτησε δημοσιογράφος να του στείλουν τη ψηφοφορία για συγκεκριμένο θέμα και αρνήθηκε η Βουλή να του το στείλει. Και όταν ήρθε κοντά μου, έγραψα ολόκληρη επιστολή και έστειλα ότι είναι θέμα δημοκρατίας και διαφάνειας. Και είπα μου, ναι, και θα μπαίνει πίεση πας στους βουλευτές. Είπα, γιατί να μην μπαίνει πίεση πας στους βουλευτές, αφού πρέπει να λογοδοτούμε για τις πράξεις μας, να ξέρει ο κόσμος τι έκαναμε. Λοιπόν, πίσω από τούτη την αδιαφάνεια, χώνεται ο καθένας. Δεν ήμουν εκεί, δεν ψηφίσα, δεν έκαμα. Τούτα τα πράγματα όμως, εγώ θεωρώ ότι είναι θέμα και της διοίκησης, γιατί έχει διοίκηση η Βουλή, έχει γενικό διευθυντή. Το ένα είναι τούτο. Το δεύτερο είναι ο κανονισμός είναι ξεπερασμένος της Βουλής. Έχει 3 χρόνια που συζητούμε τον κανονισμό. Κάποιοι το συζητούν, εμάς δεν μας φέρνουν τίποτε. Εμείς κάνουμε εισηγήσεις, αλλά δεν ξέρουμε αν τις ακούν, αν τις καταγράφουν, αν δεν τις καταγράφουν. Έπρεπε τούτο το πράγμα να ήταν διαδραστικό. Έπρεπε κάθε λίγο καιρό να είχαμε μια έκθεση, ότι κάναμε τούτα τα πράγματα. Τίποτε. Όσοι είναι μέσα στην Επιτροπή και έχουν κόμματα, μπορεί να τους ενημερώνουν. Εγώ θεωρώ ότι τα πράγματα γίνονται. Η Βουλή πρέπει να εξυγχρονιστεί.
πρέπει να εξυγχρονιστεί. Χρειάζεται εξυγχρονισμό, χρειάζεται καινούριο κανονισμό, χρειάζονται αυστηρά πράγματα για το τι μπορεί να κάνει και τι δεν μπορεί να κάνει ένας βουλευτής. Χρειάζεται έλεγχος της σύγκρουσης συμφέροντος. Γίνεται να έρχονται να μας φέρνουν προτάσεις νόμου που να μην καταλαβαίνουμε γιατί μας τις εφέραν. Και να εξυπηρετούν συγκεκριμένα συμφέροντα. Πότε σου ήρθε. Το ένα το πρόβλημα που έχουμε είναι τούτο με τους νόμους. Το δεύτερο είναι ότι έχουμε νόμους άχρηστους πάρα πολλούς, πεπερασμένοι και χρειάζεται να γίνει πραγματικά να πιάμε όλους τους νόμους, να ενοποιήσουμε καταρχάς τους νόμους. Όχι ο νόμος του 2000, ας πούμε, με την αλλαγή του 2002, του 2004, του 2006. Πρέπει να ενοποιηθούν οι νόμοι, να έχει ο κόσμος μπροστά του έναν νόμο, να ξέρει ποιος είναι και οι νόμοι πρέπει κάθε συγκεκριμένη περίοδο να πιένουμε πίσω και να ζητούμε αναφορά. Τι έγινε με το πράγμα που πρέπει να εφαρμοστεί. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα στην Κύπρο. Έχουμε πρόβλημα. Ένας νόμος που δεν εφαρμόζεται είναι ένας νόμος αχρίαστος. Υπάρχει το ρητό. Στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, όταν εργάζομαι, που ήταν μια απίστευτη εμπειρία, μαθαίνουμε ένα πράγμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Συμβιβασμό. Κάτι που στην Κύπρο θεωρείται ανάθεμα. Μάλιστα. Ενώ ο συμβιβασμός είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Συμβιβάζεσαι, δηλαδή βάλεις τα όρια σου, αλλά για άλλα πράγματα συμβιβάζεσαι. Και το πράγμα, αν καταλήγει, είναι η τέχνη της πολιτικής. Εν το θεωρείς τον άλλον πάντα σαν αντίπαλο σου, μπορείς να συνεργαστείς μαζί του. Το πράγμα δημιουργεί μια κουλτούρα πολιτική πολλά διαφορετική. Και αυτό που έμαθα παραπάνω στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Δηλαδή το ότι πρέπει να συνομιλάς, πρέπει να συνεργάζεσαι, πρέπει να βρίσκεις συμμάχους. Κοινά πατήματα. Για να πάει μπροστά οτιδήποτε θέλεις συμμάχους. Τούτον το πράγμα είναι η κουλτούρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που μαθαίνεις μέσα στα θεσμικά όργανα και ειδικά στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, με πολιτικό όργανο. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο εκλέγεται, έχει πολιτικούς αρχηγούς. Να κλείσουμε, Αλεξάνδρα μου, με το εξής. Πιστεύεις ότι υπάρχει ευρωφοβία, ευρωσκεπτικισμός, αντιευρωπαϊσμός στην Κύπρο? Τεράστιος. Που με ανησυχεί πάρα πολλά. Γιατί ξέρω το πριν να μπούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ξέρω την εξέλιξη. Έχω μνήμη, συμμετείχα. Δηλαδή, δημιουργήθηκε από τους πολιτικούς της Κύπρου μία μεταφορά ευθύνης πάνω στην Ευρωπαϊκή Ένωση για όλα τα κακά που μας ετύχαν. Και για όλα τα καλά που δεν μας ετύχαν. Δηλαδή, δεν έγινε και λύση του Κυπριακού, φταίει η Ευρώπη. Έγινε και κούρεμα, φταίει η Ευρώπη. Κανένας δεν αναλάβε την ευθύνη. Αλλά θα σου πω κάτι που έκαμε ένας Εγγλέζος συντηρητικός ευρωβουλευτής, την τελευταία ημέρα, στην τελευταία συνεδρία του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, σηκώστηκε πάνω και είπε ότι η χώρα μου βρίσκεται μπροστά στην πιο σκοτεινή ώρα της σύγχρονης ιστορίας της. Εκλέε. Για τον Brexit. Για τον Brexit. Ήταν η τελευταία συνεδρία που συμμετείχαν Εγγλέζοι ευρωβουλευτές και είπε το εξής. Αυτό συνέβη και είπε γιατί οι πολιτικοί μας δεν είχαν το ανάστημα και το ήθος να σταθούν πίσω από τις αποφάσεις στις οποίες συμμετείχαν, κάθοντας στο τραπέζι όταν παίρνονταν οι αποφάσεις. Δεν τις φορτώσουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ακριβώς. Έρχονταν πίσω και φορτώναν τα πάντα στις Βρυξέλλες και δημιουργήθηκε το πράγμα, το αίσθημα μέσα στον κόσμο. Που όταν του κόσμου στην Αγγλία του είπες θέλεις να αφήσεις που τούτον το κατάπτυστο πράγμα, γιατί εγώ που έζησα στην Αγγλία. Έβλεπες κάθε μέρα τις φυλάδες που εγγράφανε εναντίον της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα αστεία, τα πράγματα, είχαν ολόκληρες εκπομπές, το Yes Prime Minister που ήταν ειρωνεύοντας συνεχώς στις Βρυξέλλες. Όταν τα βλέπεις τώρα τα πράγματα, ο κόσμος αφού μαθαίνει ότι το πράγμα είναι κακό, και λαλείς του θέλεις να μείνεις σε τούτο, θα σου πει όχι. Το ίδιο συμβαίνει και με εμάς. Διότι οι πολιτικοί μας πηγαίνουν στις Βρυξέλλες, κάθονται γύρω από το τραπέζι, οι υπουργοί μας, ο πρόεδρος μας στο Ευρωπαϊκό Συμβουλίο, οι υπουργοί μας, οι βουλευτές μας, και έρχονται μετά, αν είναι κάτι καλό, θα το πει 100 φορές ότι εμείς σε κερδίσαμε το τούτο. Αν είναι κάτι άλλο, φταίνει οι άλλοι. Τούτον το πράγμα όμως, το να μεταφέρεις την ευθύνη συνεχώς πάνω στο αόρα των άλλων, στο οποίο όμως συμμετέχεις. Δημιούργησε έναν ευρωσκεπτικισμό. Αλλά υπάρχουν και κόμματα τα οποία ήταν από την αρχή ευρωσκεπτικιστικά. Ναι. Και θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή έχει κόμματα που είναι μέσα στην Ευρώπη, τα οποία θέλουν να διαλυθεί η Ευρώπη. Το ΕΛΑΜ, παραδείγματος χάρη. Όταν πιστεύεις στο κράτος, έθνος και δεν πιστεύεις στην Ευρώπη, η Ευρώπη δεν μπορεί να είναι Ευρώπη χωρίς να πάει προς
την ομοσπονδοποίηση. Ναι. Δεν μπορεί να υπάρξει. Δεν μπορεί να αποφασίζει ο καθένας ανάλογα με το συμφέρον του. Η Ευρώπη πρέπει να είναι το κοινό συμφέρον όλων. Και η Κυπριακή Αριστερά ευρωσκεπτικιστική. Η Κυπριακή Αριστερά, και εγώ το είπα στους αριστερούς φίλους μου, ότι όταν ξεκινάς μια ανακοίνωση και από την αρχή είναι εναντίον της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όταν θεωρείς ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι η ένωση των συμφερόντων των ένωσης, και δεν είναι έτσι. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι και παίζονται τα συμφέροντα. Αλλά πρέπει να παίξεις και εσύ το δικό σου τον ρόλο. Πρέπει η κάθε χώρα να παίξει τον ρόλο της και πρέπει η καρέκλα να τη γεμώνεις. Και δεν τη γεμώνεις την καρέκλα με το να στέλνεις τα πολυφάδια της πολιτικής, εκείνους που θέλεις να χατηρέψεις. Πρέπει να στέλνεις τους άριστους σου στην Ευρώπη, γιατί το ευρωπαϊκό project πρέπει να πετύχει. Γιατί αν δεν πετύχει, και αλίμονο σε όλους μας, και ειδικά στους σε όλους μικρούς. μας, αλλά στους μικρούς, οι οποίοι θα μείνουν φτερός των άνεμων, οι φίλων. Μεγάλοι να επιβιώσουν. Ακριβώς. Φίλων μέσα στην Ανατολική Μεσόγειο, το οποίο δεν ξέρω πού θα πάει. Και ποιος θα θεωρήσει ότι του ανήκει. Ειδικά στην εποχή που ζούμε. Βεβαίως. Άρα, αν οι Γερμανοί δεν τους νοιάζει η Ευρωπαϊκή Ένωση, εμάς έπρεπε να μας νοιάζει 100. 10 φορές. Είναι τούτα που λέω. Και άρα δεν καλλιεργείς τούτη την απαξίωση. Πρέπει να βγαίνεις και να λέεις ότι τι είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, τι μπορεί να κάνει και τι δεν μπορεί να κάνει. Διότι έχει πράγματα που δεν της έδωκαμε την εξουσία να τα κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Πρέπει να της δώσει το κράτος κάθε φορά που η Ευρωπαϊκή Ένωση πιάνει μια πολιτική την οποία, παραδείγματος χάρη, η παιδεία. Η παιδεία δεν ανήκει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, παρόλο που έκαμε κάποια πράγματα για να βοηθήσει το Εράσμους, τα πράγματα τούτα όλα για να βοηθήσει για την παιδεία. Εν τούτη στην παιδεία του κάθε κράτος αποφασίζει το κάθε κράτος. Δεν μπορεί να σου φταίει η Ευρωπαϊκή Ένωση για τούτο. Όπως δεν μπορεί να σου φταίει η Ευρωπαϊκή Ένωση για άλλα πράγματα τα οποία η υγεία. Τα θέματα της υγείας είναι δικά σου πράγματα. Έχουμε τη διασυνοριακή υγεία. Όμως με το ΓΕΣΥ, λόγω Ευρωπαϊκής Διρεκτίβας που το φτιάξαμε. Ακριβώς. Λόγω του ότι μας το έβαλα σαν όρο. Σαν όρο και το δάνειο. Ναι, ακριβώς. Γιατί φαίνεται ότι ο κόσμος δεν είχε πρόσβαση, ήταν ακάλυπτος. Άρα, εκείνο που θέλω να πω είναι ότι η Ευρώπη, στο περιβάλλον, ας πούμε, εγώ θεωρώ ότι θαυματούργησε η Ευρώπη. Που για μένα είναι πολύ σημαντικό. Στα ανθρώπινα δικαιώματα. Βεβαίως. Είναι φάρος που λάμπει για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Και τώρα κάποιοι έρχονται και το πακέτο των δικαιωμάτων που μας έδωσε η Ευρωπαϊκή Ένωση αποκαλούν το woke agenda και θέλουν να το καταστρέψουν. Μα τούτο το πράγμα είναι επικίνδυνο. Και είναι μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλεξάνδρα μου, έχουμε εξαντλήσει την ώρα μας. Θα μπορούσαμε να πάμε ακόμα λίγο φυσικά. Η παρουσίασή σου έπαιρνε ένα ευρωπαϊκό αέρα. Σε καλά. Και εμείς ευχαριστούμε για την παρουσία σου. Εγώ ευχαριστώ, Στέλιο, για την φιλοξενία. Και καλές επιτυχίες. Ευχαριστώ.